Θα ήθελα να σας καλωσορίσω στην απόψινή εκδήλωση που σκοπό έχει την ενημέρωση των μηχανικών της Ρόδου για τις αλλαγές που επιφέρει ο νέος κανονισμός τεχνολογίας χειροδέματος. Η ενημέρωση θα πραγματοποιηθεί από τον πολιτικό μηχανικό κ. Νικόλαο Μαρσέλο. Ο κ. Μαρσέλος, πέρα από την πολύχρονη εμπειρία του στην τεχνολογία του χειροδέματος, συμμετείχε στις επιτροπές σύνταξης του κανονισμού τεχνολογίας χειροδέματος του 1997 και του 2016. Επίσης, είναι μέλος της μόνιμης Επιτροπής Τεχνολογίας Χειροδέματος. Ο Ασταρτής, συντονιστής τεχνικός ασφάλειας της Ιντερνετών, θα αναδείξει κάποια θέματα υγιεινής και ασφάλειας των εργοταξίων. Θα θέλαμε να εκφράσουμε τις θερμές μας ευχαριστίες στο Τεχνικό Επιμελητήριο Δωδεκανήσου και στο Σύλλογο Πολιτικό Μηχανικό Δωδεκανήσου για τη βοήθεια που μας παρήχαν στην οργάνωση της σημερινής εκδήλωσης. Και να καλέσουμε τον πρόεδρο του Τεχνικού Επιμελητηρίου, κ. Γιάννη Κλινό, να απευθύνει ένα χαιρετισμό. Τι να κάνουμε, Προεδρία. Μπορεί να μιλήσει και από εδώ, νομίζω. Όρθιος. Ναι, Καλησπέρα μου, αγαπητοί συνάδελφοι. Ευχαριστώ για την προσέλευση. Ήθελα να ευχαριστήσω τον κύριο Μαρσέλο Νίκο. Είναι μεγάλη μας τιμή και χαρά που μετά από τόσα χρόνια ξαναβρισκόμαστε. Και επίσης την εταιρεία Ιντερνετών για όλη τη στήριξη, τη χρηματοδότηση βεβαίως αυτής της ημερίδος. Σας ευχαριστώ πολύ που ήρθατε. Δεν έχω κάτι να πω. Πιο λίγα, Πρόεδρε, δεν μπορείς να πεις. Εντάξει. Γιατί βιαζόμαστε εδώ, μην χάσουμε εσύ. Και το Σύλλογο Πολιτικών Μηχανικών και τον πρόεδρο κύριο Νίκονα για τη βιντεοσκόπηση που έχει οργανώσει προκειμένου να σταλεί και στους συναδέλφους στα νησιά. Δεσμευόμαστε σε αυτό έτσι, να έχουμε από μεθαύριο τις σημειώσεις, θα σας στείλω συνολικά τη σημερινή ημερίδας και για όποιους δεν ήταν παρόντες. Και επίσης τον πρόεδρο, τον κύριο Σκιαδόπουλο Γιώργο, του Συλλόγου Αρχιτεκτόνων. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη βοήθεια και τη φιλία με τον κύριο Μαρσέλο. Αυτά από μένα. Να είστε καλά. Ευχαριστώ πολύ. Καλή μερίδα. Καλησπέρα και από μένα. Θα έχουμε και μια σύντομη ομιλία από τον κύριο Νίκονα Κοψιά, τον πρόεδρο των Πολιτικών Μηχανικών Δωδεκανήσου. Καλησπέρα. Να σας καλωσορίσω και εγώ με τη σειρά μου. Θα ήθελα να ευχαριστήσω τον κύριο Μαρσέλο. Χάρηκα πολύ που σας γνώρισα. Καλώς ήρθατε ξανά στο νησί μας. Να ευχαριστήσω το Τεχνικό Επιμελητήριο και τους εκπροσώπους της Ιντερνετών, τους αγαπητούς συναδέλφους βεβαίως που μας τιμούν με την παρουσία τους σε αυτή την προσπάθεια ενημέρωσης. Να πούμε ότι είναι η πρώτη ημερίδα για το 2017, γίνεται έτσι ένα ξεκίνημα. Να ευχαριστήσουμε επίσης τους συναδέλφους από τις υπηρεσίες που έχουν έρθει και βεβαίως τον πρόεδρο του Συλλόγου Αρχιτεκτών Μηχανικών, τον Γιώργο Σκαδόπουλο. Καλή ακρόαση, καλή παρουσίαση. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Κύριε Μαρσέλο, έχετε το λόγο. Ακούγομαι, γιατί συνήθως ακούγομαι και χωρίς μικρόφωνο. Λοιπόν, καλησπέρα και από μένα. Να ευχαριστήσω τον πρόεδρο του Τεχνικού Επιμελητηρίου, τον φίλο μας τον Γιάννη Κλινό, τον Νίκονα, τον πρόεδρο του Συλλόγου Πολιτικών Μηχανικών και τον Γιώργο Ιόν, του αγαπητού μου Κώστα Σκιαδόπουλου. Κάναμε μαζί το μεταπτυχιακό εγώ που από Γιώργος τότε και αυτός της Ιερκάς. Από κάπου έπρεπε να τη γράφουμε να πάρω το πάνω. Αρκετά με τα Πάντα θέλεις καλό διπλανό, έτσι. Πάντα καλό διπλανό. Την Ιντερνετών, τον Γιάννη Μαυρία και όλη την εταιρεία που μας παρέχει την υποστήριξη. Μέσα εδώ έχετε ένα φάκελο στον οποίο έχει κάποιο υλικό που είναι χρήσιμο. Πρώτα απ' όλα έχει τον κανονισμό τεχνολογίας χειροδέματος, το νέο ΦΕΚ, που μπορείτε βέβαια να το κατεβάσετε και ηλεκτρονικά, όπως θέλετε. Μετά
έχεις ένα σκιτσάκι το ζουμί του κανονισμού. Για να γίνω κι εγώ σύντομος από τον Γιάννη, αυτό είναι όλος ο κανονισμός. Κατηγορίες έκθεση στο περιβάλλον. C3, S1 και δεν ξέρω τι. Αυτά τα κορακίστικα θα λέτε από εδώ και πέρα. Δεν θα λες 25-30, θα λες θέλω το C3, C3, X3, ξέρω εγώ. Λοιπόν, άλλο ένα, αυτό είναι το επίσημο διάγραμμα της Ευρωπαϊκής Ένωσης, από το οποίο έβγαλα εγώ το δικό μου. Αυτό είναι ένα σπιτάκι που λέει πώς από την τεχνολογία σκυροδέματος που μαθαίνουν. Το έκανα για το ΤΕΙ Αθηνών, το φωνάξαμε σε μια διάρκεια και εγώ λέω τι να πω σε αυτό τα παιδιά. Αυτοί ξέρουν τεχνολογία σκυροδέματος. Στο μπετόν ότι έχει άμμο, γαρμπίλι, κατοίκια, ότι το 25 θα πει κίνητρο στο τοπί, 30 θα πει σε κύβο, το λόγο του τρόπο τσιμέντο και δεν ξέρω τι. Τους είπα, λέω, αυτά που ξέρετε δεν φτάνουν, γιατί αυτή είναι η επιστήμη. Τώρα πρέπει να μάθουμε τους κανονισμούς. Οι κανονισμοί, όπως λέει και ο Θόδωρος ο Βουδικάρης, που ευελπιστώ σε άλλοι να φωνάξουμε και τον Θόδωρο του Βουδικάρη, τον Πατριάρχη των Πολιτικών Μηχανικών, 6 χρόνια πρόεδρος στο Σύλλογο Πολιτικών Μηχανικών, συντάκτης και των κανονισμών μαζί. Ο Θόδωρος λέει ότι οι κανονισμοί μας προστατεύουν. Είναι τα νομικά κείμενα που αν τα εφαρμόσουμε και υπάρξουν ζημιές σε ένα κτίριο, αν εσύ τότε είχες εφαρμόσει τους κανονισμούς της εποχής, είσαι αθώος. Έτσι. Άρα δίνει προστασία σε εμάς έναντι των πελατών μας, δίνει προστασία σε εμάς σε σχέση με τις εταιρείες μπετών, δίνει προστασία στις εταιρείες μπετών σε σχέση με τον κακόπιστο πελάτη, δηλαδή αν μια εταιρεία σκυροδέματος βγάζει καλό μπετόν, πάρουν δοκίμια και τα δοκίμια έχουν καλή οδηγή και ρηγματώσει η πλάκα γιατί είναι κακή συντήρηση, δεν έχει να στραφεί εναντίον της εταιρείας. Να πάει να βρει τον εργολάβο γιατί δεν έχει νερό, δεν πότισε και δεν ξέρω τι. Όλα αυτά τα οποία θα λέμε κάθε τόσο συμβαίνουν και στα σκαλιτέρας εκ των οικογενειών. Ο Γιάννης απευθύνεται και τον εξομολόγο μου σήμερα, γιατί του εξομολογήθηκα όσα, νομίζω έχω παραβεί κατά τη διάρκεια των 40 ετών πάρα πολλά σημεία του κανονισμού, όχι εγώ, αλλά έχω παραστεί σε σκυροδετήσεις που δεν έγινε συντήρηση και ρηματώθηκε η πλάκα κλπ. Και επίσης δεν είναι και τίποτα το φοβερό, απλώς άμα είναι γιατρός ο άλλος τρομάζει και σου κάνει κανάλι όλη την πολυκατοικία και σου ζητάει 11 εκατομμύρια μετά εσένα. Έτσι. Λοιπόν, άρα εδώ έχουμε λοιπόν τον κανονισμό, εμείς θα πούμε για τον κανονισμό. Αφού τους είπα λοιπόν το παιδιών, κάνα τεταρτάκι για τον κανονισμό, μετά τους είπα πάνω στο επάγγελμα. Τι είναι το επάγγελμα? Ο κανονισμός, ο καινούριος κανονισμός έχει πάρα πολλές επιλογές. Τι θες, σε 25, 30 και 45 χιλιοστά επικάλυψη οπλισμού ή θες 30, 37 και 40 χιλιοστά επικάλυψη οπλισμού? Θες αυτόν τον τύπο τσιμέντο με αυτές τις ιδιότητες, σου δίνει διάφορες εναλλακτικές λύσεις και εκεί θα πρέπει να σκεφτούμε τι θα πάρουμε κάθε φορά. Θα πούμε εμείς αυτά τα διλήμματα, είναι αρκετά τα διλήμματα. Στο επάγγελμα λοιπόν, άμα έχεις προκατασκευή, προφανώς θα πάρεις από τους 5 τύπους τσιμέντων τον τύπο 1,52,5. Γιατί θες να ξεκαλυπώνεις αν μπορείς και σε 12 ώρες. Άρα, η μεν τεχνολογία του λέει σχέση αντοχής με λόγο νερού προς τσιμέντο. Ο κανονισμός του λέει ότι υπάρχουν 5 τύποι τσιμέντων και 3 κατηγορίες τροφής. Στο επάγγελμα όμως, άμα πας για προκατασκευή, πρέπει να πάρεις Ι52,5. Άμα πάρεις να κάνεις αγωγούς στη ΣΕΙΔΑ για αποκένταση, πρέπει να πάρεις τσιμέντο με αντίσταση σταθερικά. Είναι το προτατικό. Αυτό δεν στο λέει πουθενά μέσα στο επάγγελμα κανείς. Άμα πάρεις μια γέφυρα, έχεις άλλα στοιχεία το κατάστρωμα, άλλο οι κεφαλόδεσμοι, οι πάσαλοι και αφού μάθεις τεχνολογία, μάθεις οργανισμό, όπως λέω, κάνεις το επάγγελμα, μετά τι γίνεται, πας στο εμπόριο και σου λέει ο άλλος, ναι, αλλά εγώ θέλω εμφανές μπετόν. Δεν θέλω πισαλίδα. Αυτό υπέστην εγώ στον Ιάπη που ήμουν κάτω. Με φάγανε οι αρχιτέκτονες, δεν θέλω πισαλίδα. Ωραία, στην ανέμου, 60 μεγαπασκάλ οδηγίδι. Ναι, δεν θέλω πισαλίδα. Λοιπόν, κάναμε πάνω από 50 δοκιμές. Αν δεν είμαι πολύ φλιαρός, συνενθήκαμε με τον πρόεδρο να δείξουμε και μερικά slides από το έργο κάτω εκεί. Κρυφά. Κρυφά.
Λοιπόν, άρα μπορεί να είναι το εμφανές μετώδο που βάλαμε και αυτοσυμπληνούμενο σκυρόδεμα εκεί πέρα. Τι είναι το αυτοσυμπληνούμενο? Μετά μπορεί να σου πει ο άλλος ότι θέλω κάποιο σκυρόδεμα το οποίο να μπορώ να το σκάψω με αξίνα και με φτιάρι. Υπάρχει λοιπόν ένα σκυρόδεμα που έχει μισό μεγαπασκάλο εκεί, 5 κιλά, το οποίο λέγεται Control Glow Strength Material, το οποίο το ρίχνει σε χαντάκια της ΕΙΔΑΠ ή του ΟΤΕ και και όταν σπάσει, πας με αξίνες και με φτιάρι και το όλα αυτά είναι πια τι κάνω εμπορικά στα έργα μου, από πού θα πάρω μπετόν, θα πάρω από την τιτάνα, το τσιμέντο τιτάνα, την αγέτα, το χάλιβα και το και τους λέω λοιπόν, και άρα μετά από όλα αυτά λέω, από πού θα πάρετε λέω μπετόν, μου είπανε, το κουμπάρο, το γνωστό μου θα πω μπετόν. Είναι φοβερό δηλαδή, και άρχισε και κάνουμε αυτό και τελικά και το είδα και στη Ρόδο. Κατεβαίνοντας με το αεροπλάνο, έλεγα, επειδή έχω φάει πολύ ξύλο, η σημερινή μερίδα είναι η κατάληξη μιας πορείας 12 μηνών. Ξεκίνησε με Καλαμάτα 13 Απριλίου. Πήγαμε Λάρισα, Τρίκαλα, Καρδίτσα, Κατερίνη, Χανιά, Ρέθινο, Αγίου Νικόλαο, Ηράκλειο, όλη την Ελλάδα. Τέλος πάντων γυρίσαμε και είχαμε κάποιες αντιδράσεις και το κύριο θέμα μου ήταν πώς θα περάσω τώρα σε αυτούς τους ανθρώπους ότι ο καινούριος κανονισμός είναι σε 25-30 ελάχιστη κατηγορία αντοχή, προτινόμενη κατηγορία είναι σε 30-37. Πώς θα περάσω? Και είχα πάει σήμερα στη μονάδα να δω τη συντερπετώτη μονάδα και ρωτάω εκεί στο πρόγραμμα του Παναγιώτη σε 25-30 πρέπει να ρίχνουμε σε 25-30. Όχι, μου λέει, δεν γίνεται να ρίχνουμε 25-30. Γιατί? Γιατί ρίχνουμε λέει 30-37 και 35-45. Άρα τι να κηρύξω εγώ σε εσάς? Εσείς, αγαπητέ, κι αν είναι ο αγαπητός Πάνος Μενέρης ο προηγούμενος πρόεδρος, με τον οποίο είχαμε κάνει την φοβερή ημερίδα το 97 στο Καψής. Λοιπόν, άρα εσείς είστε, δεν έχω, παραβιάζω ανοιχτές πόρτες. Η Ρόδος είναι μπροστά. Δεν το είδαμε αυτό πουθενά μέσα στην Ελλάδα, πήγα τόσες ημερίδες. Εσείς κάνετε 25-30 έτσι. Και στο 30-37 όλα τα ξενοδοχεία γίνεται ότι υπάρχει και ένα με τον Γιδονιάτη και τον Μιλωνά, καλά το λέω, που είναι 35-45. Αυτό δεν υπάρχει στην Ελλάδα. Λοιπόν, άρα τι να σας πω εγώ, ότι ο νέος κανονισμός λέει για σε 25-30, ναι, το λέει. Η διαφορά λοιπόν είναι ο που του σου 97, είναι ότι φεύγουμε από την αντοχή σαν κριτήριο και πάμε στην ανθεκτικότητα, στο λεγόμενο, όπως τα κάνω και εγώ του Τάσου, τα αστεία, durability λέει, όπως λέμε στην Καλαμπάκα. Προχθές τον είχαμε φωνάξει να μας πει για τη διευθυντική της ποιότητας. Και δεν καταλάβαινε κανείς, διευθυντική της ποιότητας. Quality management λέει, όπως λέμε στην Καλαμπάκα. Λοιπόν, άρα και εγώ durability, η ανθεκτικότητα. Φεύγουμε λοιπόν από το 25-30 και πάμε στο σε 3. Δεν λέω χ σε 3, γιατί αν το πεις όλο μαζί, γίνεται λίγο περίεργος ο ήχος και κάποιο στοιχείο που είπε πετάχτηκε χ στα όλα ρε φίλε να τελειώσει. Λοιπόν, και δεν το λέω, άρα προτείνω να το λέτε ναι, 6 σε 3, αν το κάνω κιόλας το πω, αν το πω 6 σε 3, ας το κάνω κι αυτό στη ζωή μου. Λοιπόν, και ο Φόδωρος ο πάνω από τον Ελώτη είπε ξύ σε 3. Έπρεπε να το ονομάσουν για την Ελλάδα α, β, γ, δ. Εγώ λέω λοιπόν να το λέτε σε 3 γιατί θα γίνει πολύ κλάμα. Άμα του πει τι να παραγγείλω σε 3. Έτσι, τώρα μην το λέτε. Σε 3. Το σε 3 λοιπόν έχει μέσα του 3 ποδαράκια. Σε 25-30, πάνω από 300 κιλά τσιμέντο και λόγω νερού προσημέντο 0,55, ενεργός λόγω νερού προσημέντο, αυτός αυτή τη στιγμή με τον παλιό 0,60. Δηλαδή μέσα εδώ έχει την απορρόφηση του νερού, τα αυγανή που απορροφώνει το νερό. Το καινούριο είναι ότι πάμε για 35 χιλιοστά. 35 χιλιοστά. Αυτό είναι το minimum. Γιατί επειδή εσείς είσαστε προνομιούχοι,
Έχουμε βγάλει special beton για ρόδο, το οποίο λέγεται KS1, το παραθαλάσσιο σκυρόδεμα, το οποίο έχει σε 25-30 πάλι, αλλά αυτός έχουμε τώρα 330 κιλά τσιμπέντο. Το παράπονο μου λοιπόν είναι ότι σε όλες τις ομιλίες από που πήγα, την άλλη μέρα δεν έγινε μία παραγγελία, δεν έγινε κάποιος να ζητήσει παραθαλάσσιο σκυρόδεμα. Ποιος εθελοντής αύριο θα παραγγείλει παραθαλάσσιο σκυρόδεμα, το οποίο είναι 1,5 χιλιόμετρο από την παραλία, με τον κανονισμό τώρα είναι, με το πούλτο σου είναι 1 χιλιόμετρο. Επειδή είχαμε μεγάλη επιτυχία, το αυξήσαμε στο 1,5 χιλιόμετρο από την παραλία. Λοιπόν, και τι λέει ο κανονισμός, ότι 1,5 χιλιόμετρο από την παραλία πρέπει να είναι το σκυρόδεμα σε 25-30, αλλά με 330 κιλά τσιμέντο μέσα, γιατί αυτό το τσιμέντο κάνει στην πεντόβεργα αλκαλικό περιβάλλον, κάνει παθητικοποίηση του οπλισμού και προστατεύει την πεντόβεργα από τα χλωριόντα, από την ανθράκωση, από όλα. Δεν είναι σωστό να πω ότι ακριβένει το σκυρόδεμα 3 ευρώ στο κυβικό. Το σωστό είναι θα υπάρχει υποχρέωση να παραδώσετε στους πελάτες σας μια καλύτερη ποιότητα σε ακριβότερη τιμή. Είναι σαν να σας αναγκάζει η κυβέρνηση, και μάλιστα όχι η κυβέρνηση, η Ευρωπαϊκή Ένωση αποφάσισε όλη η Ευρώπη να πάει πρώτη θέση. Προχθές που το έλεγα σε μια ημερίδα, λέω από δεύτερη θέση, σε 20-25, θα πάμε όλοι πρώτη θέση, παιδιά. Και μου παίρνει αυτός, εγώ όμως έχω λεφτά για πέμπτη θέση. Εξασφαλίζουμε λοιπόν ένα καλύτερο, παίρνουμε Mercedes, BMW, ό,τι θέτε, αντί για το φιατάκι, ένα καλύτερο προϊόν σε ακριβότερη τιμή. Ό,τι αυτό σημαίνει. Από εκεί και πέρα είναι στα χέρια σας να πείσετε τους πελάτες. Ελπίζω με το τεχνικό επιμελητήριο να κάνουμε μια επιστολή ενημερωτική προς εσάς ποια είναι οι κύριες αλλαγές του κανονισμού και με ποια σημεία θα μπορέσετε να ενημερώσετε τους πελάτες σας ότι μιλάμε πια για 50 χρόνια χωρίς θέματα συντήρησης. Έχεις ένα μπετόν, δεν θα ρηγματώσει, δεν θα δείτε αυτό στην παραλιακή τη ρογμή, πίσω από τη ρογμή είναι ένα σκουριασμένο σίδερο κτλ. Αν βάλει δηλαδή το life cycle cost analysis, είναι πολύ φτηνότερο αυτό το σκυρόδεμα, γιατί δεν θα έχετε συντηρήσει. Έτσι. Θα πούμε λοιπόν και αυτό το σπιτάκι που οι κατηγορίες έκθεσης στο περιβάλλον, η C4, C είναι από τη λέξη carbonation, που σημαίνει ότι το διοξείδιο του άνθρακος τρώει το ανθρακικό, το υδροξίδιο του ασβεστίου που έχει τον μπετόν και το κάνει ανθρακικό ασβέστιο, το K3 που λέγαμε. Αυτό είναι, άλλη εξίσωση δεν δείτε από μένα, χημική. Αυτό είναι. Ότι έχεις πολύ διοξείδιο του άνθρακος, είσαι μέσα σε μαγειρία με καζάνια και έχεις υγρασία κτλ. C4. Θα στα φάει, θα πάτε σε ανθράκωση εκεί που δεν το κατάλαβες. Είσαι σε εσωτερικό χώρο. Σε ένα. Αυτό σημαίνει το μεν σε 4, το γράφω τώρα είναι σε 30-37, ενώ το σε 1 είναι 20-25 εσωτερικό. Είναι η μοναδική περίπτωση που υπάρχει το 20-25. Τώρα ποιος θα κάνει το σπίτι του, το κέλυφος γύρω-γύρω 30-37 ή 25-30 και εκτός να κάνεις κανένα νοσοκομείο, οπότε αξίζει τον κόπο. Έχει αντικείμενο σκυροδότηση. Έχει. Λοιπόν, άρα έχουμε λοιπόν 25-30, 25-30, 30-37 και το είναι και το το χ σε 3 σε ένα περιβάλλον που δεν πέφτει βροχή επάνω. Άρα αυτά όλα είναι 25-30, εξαίρεση είναι η περίπτωση σε 4 είναι η Ξάνθη, για να καταλάβετε. Που είναι το συνάδελφος εδώ και η Στεφανία που έχετε σπουδάσει Ξάνθη, εκεί έχετε αρκετές βροχές. Ο κύριος Σίδερης λοιπόν μου και πει ότι εμείς κατατασσόμαστε, έχουμε την τιμή να είμαστε χειρότεροι για τη Ρόδο, σε 4, δηλαδή σε 30-37, 320 κιλά τσιμπέντο,
35 χιλιοστά, το πιο ακριβό μπετόν είναι στη Θράκη. Βγήκε λοιπόν ότι το περιβάλλον είναι ο χειρότερος εχθρός. Δεν κινδυνεύουμε από αντοχή, κινδυνεύουμε από το περιβάλλον. Τι θα κάνει? Θα διαβρώσει το χάλιβα και στο σεισμό δεν θα δουλέψει. Αυτή η υπερπροθέση είναι λέει πιο αντισυσμικό το διεδρούγης μηχανισμός. Δεν είναι πιο αντισυσμικός. Το μπετόν έχει καλύτερες ιδιότητες προστασία του χάλιβα. Σκεφτείτε το μπετόν ότι είναι ένα παλτό και εγώ είμαι ο χάλιβας. Και ότι το μπετόν προστατεύει το χάλιβα από την μη διάβρωση. Όσο περνάει, όσο έχουμε πιο πολύ υγρασία, από τι κινδυνεύει ο χάλιβας? Από την υγρασία, από το οξυγόνο, από το διοξείδιο του άνθρακος, από τα χλωριόντα, από τα θηλυκά. Αυτοί οι 5 διαόλοι είναι εκείνοι που μας κάνουν τα προβλήματα. Εμείς τι κάνουμε λοιπόν? Βελτιώνουμε τον μπετόν για να μην πάθει τίποτα ο χάλιβας. Και ήρθε εκεί η πρώτη ερώτηση στο σεμινάριο. Ναι, αλλά και μας έλεγε στην Αμερική, γιατί να βελτιώνουν τον μπετόν? Βελτιώσαν το χάλιβα. Και τι κάνανε? Έχουν κάνει ένα πολυμερικό, μια ξυλική ρητίνη, έχουν ψεκάσει τα σίδερά τους και χρησιμοποιούν σε 20-25, βελτιώσαν το χάλιβα. Το οποίο για 100 χρόνια δεν παθαίνει τίποτα. Άρα, εμείς όμως δεν έχουμε ούτε αυτές τις. Σκιαδό που λέει, ή το ξέρεις, αν δεν το ξέρεις είσαι Θεός. Λέγε, το ξέρεις? Το ξέρεις. Έχει πράγματι θέμα πρόσφυσης, χάνεις ένα 20% στην πρόσφυση, αλλά το αντιμετωπίζεις αυξάνοντας το μήκος αγκυρώσεως. Το θες εσύ τι προτιμάς? Μα έχεις απ' έξω ένα φράκο, έχεις χάσει και την πρόσφυση. Ναι, όχι, το θέμα της πρόσφυσης λοιπόν, πράγματι αυτό έχει. Καταρχάς δεν ξέρω η Αμερική αν έχει το σεισμό που έχουμε εμείς, αλλά εν πάση περιπτώσει αυτοί βελτιώσανε. Υπάρχουν λοιπόν 2 δρόμοι στη ζωή. Το θυμάμαι τότε ο συνάδελφος και συμμαθητής μου, ο αγαπητός ο Κοσμάς ο Σφυρίου, δεν ξέρω αν θα θυμάσαι, που είχαμε τον κύριο Θεοχάρη, και ο οποίος μας έκανε ένα ωραίο κρεμόνα τότε εκεί, έτσι, δεν ξέρω τι και τα λοιπά. Και θυμάμαι ότι είχε πει για να το επιλύσουμε, ότι πας εδώ, έχεις τη δύναμη εδώ ή και εδώ, και κάνεις τάκ, 2. Πας εδώ, μας είχε και ένα τέτοιο, ήταν υπερστατικό. Πας εδώ, ήταν και από εδώ. Πας εδώ, τάκ, 3. Δεν μπορείς να κάνεις, λέει, από εδώ, τάκ, 3. Δεν μπορείς. Πετάγεται ο Μαρσέλος, λοιπόν, ο έξυπνος, και λέω, κύριε καθηγητά, λέω, άμα πάμε από εκεί, όλο ο Μαρσέλος λέει, το καλό το παλικάρι, αυτό μου στήχησε άσο, βέβαια. Ξέρει κι άλλο μονοπάτι. Βεβαίως, κύριε Μαρσέλο, λέει, τάκ, εδώ, τάκ. Ούτε από εδώ λέει. Όνομα, Μαρσέλος. Άσο πήρα. Το πήρα με τον Πιτσάκο το λέω. Θα θυμάστε σε αυτό το. Που έγραφε ένα τύπο. Κύριε μου, ο ταλιστής των τάσεων και ευκολομνημόνευτος τύπος, και έγραφε ένα πράγμα από εδώ ήσαμε και κάτω, και έλεγε ευκολομνημόνευτος τύπος. Και εμείς τρελερόμασταν από κάτω. Λοιπόν, στο πρώτο έτος. Τι γελάς? Αυτό έγινε με τον πετόν και το σίδερο. Το καλό το παλικάρι λέει, ξέρει άλλο πράγμα. Να βάλουμε, λέει, χάλιβα. Να βελτιώσουμε το χάλιβα. Μπράβο. Και αν δεν κάνει. Εμείς βελτιώνουμε το πετόν. Στην Ευρωπαϊκή Ένωση, χώρες, και αυτό το πρόβλημα που έχουμε για το παραθαλάσσιο σκυρόδρομο, προφανώς δεν το έχει η Αυστρία, η Τσεχοσλοβακία, όλες αυτές οι χώρες μέσα εκεί. Εμείς έχουμε. Και μάλιστα είναι, από ό,τι ξέρω, το αλάτι στο Αιγαίο και στη Μεσόγειο είναι πιο δυνατό. Άρα, ας πάμε λοιπόν τώρα, δεν ξέρω αν έχει αυτό που έχει αυτό το. Αυτό. Νομίζω αυτό είναι. Για να δούμε. Έτσι ή έτσι. Λειτουργεί έτσι λοιπόν. Έχουμε λοιπόν αυτό το διάγραμμα που δείχνει και την πορεία των κανονισμών. Εδώ πάντως
κάνει και έχει άλλο. Για μας, τους μπαμπόγερους, γιατί εδώ ξεκινήσαμε με το βασιλικό διάταγμα του 54. Το βασιλικό διάταγμα του 54 έλεγε Παύλος βασιλεύς των Ελλήνων και μετά από λίγο έλεγε θα παίρνετε 3 δοκίμια κάθε 200 κυβικά. Ο Παύλος, βασιλεύς των Ελλήνων. Σαν να λέμε τώρα ο Προκόψης ο Παυλόπουλος θα μας λέει πόσα δοκίμια να βάλουμε. Αυτός ήταν το... γελάτε, αλλά αυτό ήταν το χάλι μας. Και μάλιστα τσίπησα στη βιβλιοθήκη του πατέρα μου ότι αυτό το βασιλικό διάταγμα του 54 Κοσμά είναι αντιγραφή τότε που το τεχνικό επιμελητήριο δεν είχε κλείσει το ενημερωτικό δελτίο, ούτε ο Σύλλογος Πολιτικών Μηχανικών, δεν ξέρω πώς το ξέρετε, έχει κλείσει ο Σύλλογος Πολιτικών Μηχανικών τα γραφεία του και γι' αυτό παρακαλώ να κάνετε μια καμπάνια υποστήριξης, να κάνουν οικονομική αυτή για να μπορέσουμε να δούμε τα έσοδα, να ξεκινήσει πάλι να βρεθούν τα έσοδα, να έχουμε τα γραφεία που είχαμε στην Αθήνα. Θα σας πει και ο πρόεδρος. Έτσι. Τότε λοιπόν το τεχνικό επιμελητήριο πρώτα κυκλοφορούσε εδώ, Μάιος 1948, κανονισμός για την μελέτη και εκτέλεση κατασκευών εξοπλισμένου χειροδέματος. Το 1949 βγήκε πρόταση στο ενημερωτικό δελτίο του τεχνικού επιμελητηρίου τότε, βγήκε ο κανονισμός, Βασίλειων της Ελλάδος κλπ. Και αυτό του 48-49 κείμενο που ήταν αντιγραφή του 1936, το D1045 των Γερμανών. Άρα ξεκινήσαμε με τις γερμανικές προδιαγραφές του D1045 το 1936, το 48-49 μετά τον πόλεμο το έβγαλε το τεχνικό επιμελητήριο και το έγινε βασιλικό διάταγμα του 54, με το οποίο τότε είχαμε τα 3 δοκίμια, τα 20, ανά 200 κυβικά και είχαμε και τις κατηγορίες χειροδέματος, τις οποίες η Μαρία, άμα σου πω, πες μου τι είναι το 225 να σε σκοτώσω, τι θα μου πεις? Σκότωσέ με, να μου πεις. Ναι. Είναι δυνατόν, υπάρχουν άνθρωποι μέσα εδώ που δεν ξέρουν το 525. Εσύ το ξέρεις? Δεν το πήρε ποτέ δηλαδή, καθόλου. Και πώς θα κάνετε πάνω σύγχρονα σε μια παλιά μελέτη? Εσείς, στο sorry. Θα σας πάρουμε τηλέφωνο. Άρα δηλαδή... Άρα λοιπόν, όχι, αυτό από τις σημερινές το εντοπίζω, ότι ίσως πρέπει να κάνουμε κάποια ημερίδα που να εξηγήσουμε τον παλιό κανονισμό, το τι ίσχυε το 54 και το Κούτουσου του 85. Ο Κούτουσου του 85 διατήρησε τις κατηγορίες B, 160, B225 κτλ. Απλώς αντί για 3 δοκίμια έπαιρνε 6 δοκίμια και έβαλε και την έννοια της χαρακτηριστικής αδοχής. Το B225 λοιπόν, Μαρία, είναι ότι παίρνεις 3 δοκίμια και αν αυτό είναι 225, αυτό είναι 200, αυτό είναι 250, ο μέσος όρος των τριών πρέπει να έχει αδοχή πάνω από 225. Μπορεί όμως να έχει το ένα 175, το άλλο 225 και το άλλο 275. Πάλι είναι το 225. Εσένα δεν σ' αρέσει ένα δοκίμιο να είναι 150, το άλλο 300 και το άλλο 225. Δεν σ' αρέσει μία από τις 20 ή 2 από τις 10 κολόνες σου να είναι 152, να είναι 300, γιατί τώρα που έρθει ο σεισμός και αυτή θα ταρακουράει την κολόνα, η κολόνα που είχε 150 θα του πει του σεισμού, α, μη με σπάσεις, αυτή είναι 300, πού να με σπάσεις εμένα, θα σπάσει. Γι' αυτό λοιπόν περιορίσαμε την γκάμα από το 150 ως το 300, είπαμε δεν μας ενδιαφέρει η μέση τιμή, καταργήθηκε η μέση τιμή και είπαμε μας ενδιαφέρει η χαρακτηριστική τιμή. Ποια είναι η τιμή? Χαρακτηριστική τιμή ενός... έχουμε τέτοιο, ναι, συγγνώμη, πού είναι? Αυτό μπορώ να δείχνω με αυτό, ναι. Ποιο? Αυτό. Ωραία. Εντάξει, αριστερά. Ωραία. Άρα, και είναι αυτή η αντοχή κάτω από την οποία πέφτει το 5%. Δηλαδή, μία στις 20 κολόνες μας επιτρέπει η νέα θεωρία με τη χαρακτηριστική αντοχή με το C16-20 και με το C20-25 κτλ. Με τον παλιό κανονισμό, οι μισές κολόνες σε μια οικοδομή μπορούσαν να είναι κάτω από 225 και οι μισές πάνω από το 225. Καταλαβαίνετε ότι μιλάμε για
Και γι' αυτό κιόλας παίρναμε τότε, νομίζω, επιτρεπόμενη τάση 70. Από τα 225 είχαμε 3 συντελεστή ασφαλείας. 70, καλά δεν θυμάμαι. 70 και 80. Και 80, κάτι τέτοιο. Κατά περίπτωση, αν ήταν διάτμιση, κάμιση. Ναι. Τώρα λοιπόν με τη χαρακτηριστική αντοχή, το νέο κόνσεπτ λοιπόν, αυτό το 85 πήραμε 2 αποφάσεις ότι δεν θα παίρνουμε 3, αλλά θα παίρνουμε 6 δοκίμια στα 150 κυβικά και ότι μπήκε η έννοια της χαρακτηριστικής αντοχής και στον επόμενο κανονισμό εξοπετάξαμε όλη την παλιατσαρία B160, B225 και μπήκαν οι κατηγορίες χειροδέματος αυτές, όπου σε 25-30 το 25 σημαίνει ότι άμα πάρω το δοκίμιο σε κύλινδρο είναι 25, άμα το πάρω σε κύβο είναι 30. Όλη η Ελλάδα βέβαια και όλοι οι φυσιολογικοί άνθρωποι παίρνουν σε κύβο. Οι Γάλλοι θέλανε να είναι σε κύλινδρο, γιατί όπως έλεγε και ο καθηγητής ο κύριος Τάσος, τους άρεσε λέει η πρισματική λέει, η μορφή του κυλινδρικού δοκιμίου, εξομοιώνει καλύτερα λέει την κολόνα. Ο κύλινδρος χρειάζεται καπέλωμα πάνω κάτω, με λάβες, γι' αυτό και όλη η Ευρώπη χρησιμοποιεί πλέον και στη Γαλλία ακόμα κυβικά δοκίμια. Εκτός που αυτά τα θηρία εδώ πέρα, αυτά τα θηρία εδώ ζυγίζαν 20 κιλά, ο κύλινδρος ζυγίζει 13, ενώ ο κύβος ζυγίζει 8. Θες και μικρότερες πρέσες και μικρότερους θαλάμους, αλλά τα λέω κύριε Γιάννη. Λοιπόν. Πήγαμε λοιπόν το 97, κάναμε 19, πόσα χρόνια, κάναμε 12 χρόνια και κάναμε το άλμα και μπήκαμε σε αυτές τις κατηγορίες. Από ό,τι μου είχαν πει, από το 97 και το 2000 και το 2002 και 3 και 5 ακόμα σας λέγανε B225, σας ζητάγανε ακόμα. Όχι τόσο πολύ, εγώ δεν τα έχω προλάβει τόσο πολύ. Και εσύ δεν τα έχεις προλάβει. Μετά το 2000 δηλαδή. Λοιπόν, είχε ο ΑΤΟΕ μέχρι ένα πολύ μεγάλο διάστημα είχε παλιές ποιότητες, με 300 και 525. Δηλαδή, αν να προδιαγράψεις κάποια άρθρα. Ο ΑΤΟΕ. Και τώρα υπάρχει. Πότε είχε ο ΑΤΟΕ. Ο ΑΤΟΕ μέχρι το Σουφλιά. Μέχρι το Σουφλιά ήταν στο 160 και 225. Μέχρι το 2006. Στο Σουφλιά, αλλά. Το ΣΕ16 το λέγανε 225 και το υπήρχε μια αντιστοιχεία. Εκεί κατά το 2000 έως το 2011 η επόμενη εξέλιξη ήταν ότι το 2011 βγήκε το ELOT EN 206/1 European Norm, άρα το επόμενο κλικ μετά το 97, όπου συνεχίσαμε να είχαμε τα 6 δοκίμια ανά 150 κιλά, είχαμε τις χαρακτηριστικές αντοχές, είχαμε τις καινούργιες κατηγορίες αντοχής, τελειώσανε αυτές. Εκεί λοιπόν μπήκε για πρώτη φορά το ΣΕ3, ΣΕ4, S1. Γιατί το λέω? Γιατί μας βρίζουν ότι πώς θα μάθουμε το ΣΕ3 και να παραγγέλνουμε S1 από τις 2 Τετάρτου και δεν ξέρω τι. Η απάντηση του Υπουργείου είναι, μα το ξέρετε από το 2011. Βγήκε το ευρωπαϊκό πρότυπο, μα δεν το διαβάσαμε, δεν το ξέραμε. Άγνοια νόμου δεν συγχωρείτε. Νόμος δεν είναι αυτό όμως, είναι πρότυπο. Τα πρότυπα είναι προαιρετικά. Άρα, γιατί να το μάθουμε? Τέλος πάντων, συνάδελφοι, ούτε το τεχνικό επενδυτήριο έκανε τότε στην Αθήνα αυτά που θα έπρεπε να κάνει, ούτε το Υπουργείο. Το μόνο που κάναμε στο Σύλλογο Πολιτικών Μηχανικών είναι ότι φτιάξαμε κάποιες τεχνικές οδηγίες. Αυτές είναι οι τεχνικές οδηγίες. Βγάλαμε 6 τεχνικές οδηγίες. Αυτή, ας πούμε, λέγεται Τεχνική Οδηγία Σκυροδέτησης σε υψηλή θερμοκρασία περιβάλλοντος. Έχει μέσα ένα σωρό πάρα πολύ ωραίες είναι αυτές οι... Ο Νίκολας να το δώσω κατέφυγε αυτά στον πρόεδρο του Τεχνικού Επενδυτηρίου. Η Τεχνική Οδηγία είναι σκυροδέτηση σε υψηλή θερμοκρασία. Η Τεχνική Οδηγία 1 είναι σε χαμηλή, 3 είναι σε κανονική. Όταν θα επικοινωνήσετε με το Σύλλογο, να τους πείτε να σας στείλουν και τις υπόλοιπες. Η 4 είναι δάπεδα από μπετόν. Ένα πολύ ωραίο θέμα. Η 5 είναι αυτοσυμπυκνούμενο σκυρόδρομο και η 6 είναι just published. Είναι ένα μήνα πριν πίσω φωτογραφία. Βγάλαμε το ανθεκτικό σκυρόδρομο, το durability. Έχει βγει και η 7, διάβρωση καλύμου και ολοκληρώνουμε την 9 με τις τεχνικές οδηγίες με την επισκευή. Ωραία. Μας λέει πώς να σκυροδοτήσουμε το χειμώνα, το καλοκαίρι, πώς να κάνουμε χρήση ειδικών σκυροδεμάτων όταν έχει πολύ οπλισμό με το αυτοσυμπυκνούμενο κλπ. Και μας λες τι είναι η ανθεκτικότητα, πώς να προστατευτούμε, πώς διαβρώνει το χάδελα και πώς θα το επισκευάζουμε. Αυτές οι τεχνικές οδηγίες είναι
Υπάρχουν και σε βιβλιαράκια ο σύλλογος όταν και όποτε ανοίξουν τα γραφεία, ή είναι στο soupmue.gr, μπορείτε να τις κατεβάσετε όλοι σας, λειτουργεί το site ηλεκτρονικά. Επίσης, να δώσω στον πρόεδρο που του υποσχέθηκα, στην ψαροφαγία, σου εξομολογήθηκα 3 από τις αμαρτίες μου. Οι αμαρτίες όλες είναι 65. Έχω λοιπόν εδώ ένα κατάλογο τι μπορεί να πάει στραβά από τα αδρανή, το τσιμέντο, τα πρόσθετα στις πρώτες ύλες, θα σου πούνε βρώμικα αδρανή, να σου έρθει κάποια άλλη ποιότητα τσιμέντο. Έχει συμβεί σε μια εταιρεία που ήμουν εγώ, ήρθε το ξυλοφόρο, άδειασε το τσιμέντο, του λέει, μας τώρα τι είναι αυτό που μας έφερε, έλεγε άλλο όνομα εταιρείας. Αλλά δεν το πρόσεξε το γραφείο εκείνης, πήγε κι άλλας. Άδειασε λοιπόν το χαμηλής ποιότητας, δηλαδή το 32,5 τσιμέντο, το άδειασε κάπου σε ένα σιλό του 42,5. 4 σιλό. Ποιο λέω ήταν τουλάχιστον, λέει αυτό. Αυτό, τώρα να σας πω μπαίνοντας ή βγαίνοντας. Αυτό. Οπότε και τα 4 σιλό, 75 τόνους επί 4, 300 τόνους, το θεωρήσαμε ότι είναι 32,5. Αποτέλεσμα, όλος ο Πειραιάς έπαιρνε 1 με 2 κατηγορίες αντοχής σφυρόδεμα για μια εβδομάδα. Το οποίο δεν το θέλανε όμως. Φαντάζεσαι να έχεις 20-25, 20-25, 25-30 και μετά ξανά 20-25. Δεν το θέλανε, δεν θέλανε να έχουν μια κατηγορία αντοχής. Αναγκάστηκα να παίρνω μελετητές και να τους λένε ότι δεν παίζει ρόλο το μέτρο ελαστικότητας κτλ. Γίνονται αυτά. Μπορεί να γίνει ένα λάθος έτσι, ή μπορεί να σου στείλουν ένα καράβι με export τσιμέντο. 62,5 να πιάνει. Και να πάει 30-37. Να έχει δηλαδή 20-25, 20-25, 30-37. Μπορεί να γίνει. Μα σου λέει σου στείλα καλύτερο τσιμέντο, ρε φίλε. Τι σε πειράζει, με πειράζει. Άρα από το τσιμέντο, τα αδρανή βέβαια ανά ώρα μπορεί να σου έρθει ανάλογα το λαδομείο. Συνήθως το λάθος που κάνει το λαδομείο είναι, δεν φταίει το λαδομείο, πάει ο φορτηγατής και φορτώνει άμμο αποθήκης. Η άμμος αποθήκης είναι δεύτερη, τη σήματος και στη στέλνει στη μονάδα. Άρα εκεί πρέπει να υπάρχει μονάδα η οποία να έχει ένα τσολιά, εκεί ένα αυτό που με το φορτωτή να κοιτάει, να υπάρχει έργος. Άρα και στις πρώτες ύλες μπορεί να γίνουν θέματα. Πρόσφατα που είχα πάει κάτω στην Κύπρο, όλο το mix design, τα πάντα ήταν τέλεια, μας τα χάλαγε οι αποθήκες. Γιατί? Διότι εκεί έπρεπε εμείς τα δρανή, επειδή έχουν μεγάλο χορόδες, έπρεπε να είναι βρεγμένα. Αν λοιπόν έβρεχε ή αν δεν έβρεχε, δεν ξέρω τι, έπρεπε εσύ να έχεις συνέχεια βροχή. Γιατί αν δεν ήταν κορεσμένα με 3% η υδατοποροφητικότητα, εκεί σου δημιουργούσε πρόβλημα στο φαινόμενο βάρος του νοπού σκηνοδέματος. Άκου τώρα, έτσι. Λοιπόν, το επόμενο κουτάκι είναι η μελέτη συνθέσεως χειροδέματος, όπου πρέπει να αποφασίσουμε ποια κατηγορία έκθεση στο περιβάλλον, ποια κατηγορία αντοχής, ποια κατηγορία κάθισης, S2, S3, S4, S5. Η δικιά μου συμβουλή είναι να βάζετε πάντα S4, που είναι 16 έως 20 εκατοστά, είναι λίγο ακριβότερο. Είναι θέμα του να ξέρει ο άλλος να δονεί. Εν πάση περιπτώσει, έχουμε γενικά στην παραγωγή του σχηροδέματος μεταφορά, άντληση, διάστρωση, συμπίκνωση, συντήρηση. Στη διάστρωση, το στάρωμα. Απαγορεύεται το στάρωμα. Τελείωσε αυτό. Τελείωσε το στάρωμα, τελειώσαμε. Έτσι. Τα μέτρα προστασίας σε σχηροδέτηση σε υψηλές, σε καύσανα, σχηροδέτηση σε χιόνι. Το ξεκαλούπωμα. Βγάλαμε ένα κανονισμό, ο οποίος λέει: αν έχεις αυτό το τσιμέντο, ξεκαλουπώνει σε 2 μέρες. Αν έχεις το χαμηλότερη αντοχή τσιμέντο, το διαδρόμιο, ξεκαλουπώνει σε 3 ημέρες. Και πότε ξεκαλουπώνουμε Λευτέρη εμείς? Μετά από 12 μέρες. Λοιπόν, τι τα γράφουμε? Το ξεκαλούπωμα και τα λοιπά. Παίρνεις αυτό. Εδώ είναι ένα άλλο χαρτάκι που λέει το προβλήματα στον κανονισμό. Ο κανονισμός λοιπόν βγάζει το νέο σκυρόδεμα 25-30, 30-37, σε 3, σε 4. Το δεύτερο μετά το θέμα είναι το πιστοποιημένο σκυρόδεμα ή το μη πιστοποιημένο. Δηλαδή, αν θα έχω ένα σκυρόδεμα που θα έχει πιστοποίηση ο έλεγχος, δηλαδή θα κάνεις παραγωγή, θα
κάνεις κάποιο έλεγχο της παραγωγής. Αυτός θα πιστοποιείται από τρίτο ή όχι, από φορέα πιστοποίησης. Αυτό λέγεται, γιατί η έκφραση πιστοποιημένο σχεδόν δεν υπάρχει. ΣΥΗ μπαίνουν στα αδρανή, στο τσιμέντο, στα σίδερα. Δεν μπορεί το μπετόν, δεν μπορεί να έχει ΣΥΗ, όχι Chinese export, ΣΥΗ Κομιτέ European, Ευρωπαϊκή Συμμόρφωση. Γιατί? Διότι δεν αποθηκεύεται το μπετόν. Το βγάζεις, τελείωσε. Πρέπει να το φας μέσα σε μια μισή ώρα, το πολύ 1 ώρα και 50 λεπτά, τώρα με τον καινούριο κανονισμό 2 ώρες. Άρα, αφού δεν αποθηκεύεται, δεν μπορώ να ξέρω τι αντοχή έχει. Το δίνω στο φίλο μου τον Γιάννη, στο φίλο μου τον Νίκονα και μετά από 28 μέρες, ξέρω πριν 28 μέρες τι είχε. Και αν είναι κακό, γι' αυτό δεν μπορώ να του δώσω ΣΥΗ. Γι' αυτό κάνω όλους τους προληπτικούς ελέγχους, κάνω τα δοκιμαστικά, κάνω όλα όσα λέει ο οργανισμός για να έχω εξασφάλιση. Αυτό λοιπόν είναι το πιστοποιημένο ή με πιστοποίηση ή χωρίς πιστοποίηση παραγωγής κτλ. Ο νέος κανονισμός επίσης βγάζει, θα το πούμε και μετά, κάποια δελτία αποστολής τα οποία έχουν 25 απαιτήσεις. Εγώ είπα και στην Ιντερπεδόν σήμερα, θα τα λέμε 25 εγγυήσεις. Δίνεται 25 εγγυήσεις. Τόση ποιότητα, τόση ποσότητα, με τέτοια κάθιση, με τόσο τσιμέντο, με τόσο λόγο τσιμέντο. Αυτή την ώρα φορτώθηκε, αυτή την ώρα έφτασε, όλα αυτά είναι εγγυήσεις. Και δίνουν εγγυήσεις κιόλας τόσους τόνους και τόσα κυβικά και τόσο ειδικό βάρος. Πλέον δεν τι θα το κάνετε εσείς, δικό σας πρόβλημα. Αν είναι 10 κυβικά με 2.380 φαινόμενο βάρος, νοπούς και οδέματος, είναι 23,8 τόνους. Θα σας λένε λοιπόν 10 κυβικά, 23,8 τόνους και ο συντελεστής μετατροπής είναι 2.385. Είναι το βάρος και το οποίο αυτό το βάρος μπορείτε να το τσεκάρετε με τα δοκίμια. Όταν πάρεις ένα δοκίμιο και το ζυγίσεις, ας πούμε 8.040 γραμμάρια. Άμα το διαιρέσεις με το 15x15x15, που είναι το 3.375, βγαίνει 2.380. Αυτό είναι το φαινόμενο βάρος του νοπούς και του δέματος, αυτό θα είναι η μετατροπή. Εσείς μπορείτε στη μελέτη σας να έχετε κυβικά, 100 κυβικά, αλλά όταν παραλαμβάνετε μπορείτε να ελέγξετε πια την εταιρεία μπετόν, να πείτε, έλα εδώ, παίρνω μια βαρέλα, πάνε στη γεφυροπλάστικα, πόσο είναι γεμάτη, πόσο είναι άδεια, βγάλεις το απόβαρο, πρέπει να έχει 23,8 τόνους, 24 περίπου, έτσι. Άρα, τον αγορανομικό έλεγχό σας, κατά κάποιο τρόπο, μπορείτε να το κάνετε με τους τόνους. Η μόνη περίπτωση που συμπίπτει και είναι εύκολο να κλείσετε χωρίς να πας σε γεφυροπλάστικα, να βγάλεις άκρη για τόνους και κυβικά, είναι όταν ρίχνετε κολόνες. Όταν ρίχνετε κολόνες και τυχαία που είναι περιορισμένα, εκείνη την ώρα θα αφαιρέσετε και μισό κυβικό, είναι η πρέσα. Πόσο έχει? Άμα και μισό κυβικό, οπότε βγάζεις. Όλα λοιπόν είναι καλά με τον νέο κανονισμό. Έχει ένα λεπτό σημείο, από το οποίο και μόνο φοβάμαι ότι μπορεί να έχουμε προβλήματα στην τήρηση του κανονισμού. Είναι η παραγγελία. Και η παραγγελία, συνάδελφοι, έχετε 2 μπαλάκια, σας στείλει ο κανονισμός συνάδελφοι. Το ένα είναι η παραγγελία. Η παραγγελία είναι δικό σας θέμα. Πρέπει να παραγγείλεις, να πεις στην εταιρεία σκιοδέματος, καταρχάς θέλω, είμαι με τον παλαιό κανονισμό ή με τον καινούριο. Μέσα εδώ, βλέπω με μεγάλη μου χαρά, σας έχουν βάλει το FEC 4007, είναι η τελευταία σελίδα. Αν βγάλετε άκρη, θα είστε πολύ τυχεροί. Εγώ το έχω δώσει και σε δικηγόρο για να βγάλω άκρη. Όπου λέει μέσα εδώ, τροποποίηση της αυτής και λέει ποια έργα θεωρούνται παλιά, ότι είναι με το κούτου σου 97, και ποια έργα είναι με το κούτου σου 2016. Ας πούμε τα παλιά έργα που υπάρχουν άδειες ή έχουν το μετρό της Θεσσαλονίκης, τέλος πάντων, που δουλεύει αυτή τη στιγμή απάνω, είναι με το κούτου σου 97. Θα τελειώσει το 2020 με το κούτου σου 97. Τα καινούργια που βγαίνουν τώρα, πιθανώς με τη Fraport ή δεν ξέρω τι, τα αεροδρόμια δεν ξέρω τι, πιθανώς αυτά θα πρέπει να είναι με το κούτου σου 2016. Άρα, τα παλιά τι είναι και τα εντελώς καινούργια τι είναι ξεκάθαρο. Υπάρχουν όμως άλλες 5 κατηγορίες. Αν έχει γίνει δημοπράτηση, αν έχει γίνει ανακήρυξη των οδόχου, αν έχει υπογραφεί η σύμβαση, αν έχει υπογραφεί η σύμβαση και έχει κατασταθεί ο εργολάβος, στα οποία σου λέει, σε άλλα σου λέει μπορεί να βάλεις το παλιό, σε άλλα σου λέει θα βάλεις το καινούριο και σε κάποια δυο λέει θα γίνει συνένεση εργολάβου
και υπηρεσίες. Αυτά που έχουν συνταχθεί μελέτες με το... Τα γράφει συνάδελφε μέσα εδώ. Εγώ δώστε το σε δικηγόρο, γιατί όποτε έχω γραμματεύσει έχω βρει και πελάτη. Αν έχει γίνει μελέτη, αν έχει βγει η μελέτη, πότε τι ισχύει. Προφανώς όποιος από εσάς ξεκινάει τη μελέτη, επειδή δεν προβλέπω να δώσει ο σπίτι της άλλη παράδοση. Είναι μελέτες που έχουν γίνει πριν το 2016 και δημοπρατούνται στο το έχει μέσα εδώ. Το έχει σαν περίπτωση. Είναι τόσες πολλές οι περιπτώσεις που θα ήθελα να το διαβάσετε και να σας πει. Άρα, ένας μπελάς που θα έχετε όταν παραγγείλετε μπετόν είναι είμαι με το κούτου σου 97 ή με το κούτου σου 2016. Δεύτερος είναι παραγγέλνω σε 3 ή σε 4 ή S1. Εσείς σαν Ρόδος το πρώτο 1,5 χιλιόμετρο από την παραλία είσαστε εύκολοι. Είναι HS1. Άρα σε 30-37, σε 25-30, 330 κιλά τσιμέντο κτλ. Υπάρχει μια πονηρή παραγραφούλα και αυτή την πληροφορία την οφείλεται σε μια συνάδελφο που με πήρε χτες τηλέφωνο και μου είπε ότι ούτε εγώ δεν το είχα προσέξει. Ότι έχω σκυρόδεμα, παραθαλάσσιο σκυρόδεμα και θα το κάνω όλη την υποδομή, όλο το κτίριο πρόκειται για κάποιο κτίριο αεροδρομίου. Όλο θα είναι HS1 και αν διαβάσεις την παράγραφο Β7.2.4 που είναι σκυρόδεμα εκτεθειμένο σε αέρα που περιέχει θαλάσσια άλατα, δηλαδή το σκυρόδεμα το παραθαλάσσιο, δηλαδή 1,5 χιλιόμετρο, τι γράφει αυτή η παράγραφος. Και τουλάχιστον αυτό το όφελος να βγει από την ημερίδα μας, αποκλείεται και εγώ χθες το διάβασα. Σκυρόδεμα του οποίου οι επιφάνειες είναι πλήρως προστατευμένος από θαλασσινό αέρα, παραδείγματος χάρη εσωτερικές επιφάνειες ή υπόγεια κτλ. Δεν θεωρούνται σκυρόδεμα σε παραθαλάσσιο περιβάλλον. Άρα αυτές μπορείτε να τις βάλετε σε 3 πιθανότατα, με 300 δηλατσιπέτρο κλπ. Θεμελιώσεις, υπόγεια κλπ. Άρα αυτό είναι κάτι, δηλαδή η ανοδομή μπορεί να είναι HS1 και τα υπόγεια και οι στεγανοδεκάνες και οι εσωτερικοί χώροι που δεν πάει το. Μπορεί να είναι σε 3. Αυτό είναι κάτι που μπορεί σε κάποιους να έχει κάποια σημασία. Κάποιοι να κερδίσουν κάποια λεφτά. Έτσι σε μεγάλα έργα. Η συγκεκριμένη κοπέλα πανηγύριζε. Γιατί ήταν τη Βικτόρια και τα πράγματα. Και αυτό είναι μια παράγραφο. Το θυμόμουν εγώ, αλλά δεν θυμόμουν την παράγραφο. Είναι Β7.2.4. Λοιπόν, ξαναγυρνάμε λοιπόν στην παραγγελία. Η παραγγελία λοιπόν του σκυροδέματος λέει ο αγοραστής του εργοστασιακού σκυροδέματος πρέπει να προδιαγράφει στον παραγωγό του σκυροδέματος πρώτον, αν θα παραγγέλνει με το κούτου σου 2016 ή με το κούτου σου 97. Δεύτερον, την απέτηση, την κατηγορία αντοχής. Τρίτον, την κατηγορία συνεκτικότητος. Η άποψή μου είναι, δεν το συζητάμε, το S2 είτε και το S5, συζητάμε S3 ή S4. Εάν έχετε απλά πεντυλοδοκάρια, αυτά δεν ξέρω τι, πλάκες, πέστε S3. Αν έχετε πυκνό οπλισμό και στενά τυχεία, πείτε S4. Πόσο, 1,5 ευρώ, κάπου τόσο είναι η διαφορά με το ρευστοποιητικό. Παίζει μόνο ρόλο το ρευστοποιητικό. Στην κατηγορία συνεκτικότητας, ο μέγιστος κόκκος είναι 31,5 χιλιοστό συνήθως. Μπορείτε να κάνετε και γαρμπιλοπετό. Μην το φοβόσαστε το γαρμπιλοπετό. Όλος ο κόσμος στο εξωτερικό έχει αδρανή 20 χιλιοστά. Εμείς είμαστε κακομαθημένοι. Η παλιά γενιά έλεγε χοντρό κόκκο για να γλιτώσουμε τσιμέντο. Μπράβο. Τι να το γλιτώσει, αφού είναι minimum 330 ή 300, τι να το γλιτώσει. Δεν μπορείς να πας λιγότερο, γιατί το τσιμέντο δεν το βάζουμε για την αδοχή, το βάζουμε για να έχουμε στην πετόβαργα περιβάλλον με pH 12,5. Και αυτό γίνεται όταν έχεις μπόλικο τσιμέντο, 300, 320, 330 κιλά τσιμέντο. Έχουμε λοιπόν το μέγιστο κόκκο, την κατηγορία έκθεση στο περιβάλλον, την κατηγορία περιεκτικότητας χλωριόντων. Πρέπει να παραγγείλεις και να πεις τη συνολική ποσότητα, μιλάμε για 200 κυβικά, για 1000 κυβικά, για 80 κυβικά. Και επίσης να συμφωνεί, λέει εδώ, με τον παραγωγό σχετικά με την ημερομηνία παράδοσης, την ώρα παράδοσης, το αριθμό παράδοσης και την ταχύτητα εκφόρτωσης. Εγώ έκανα ένα κανόνα στη ζωή μου, ποτέ δεν έριχνα δεύτερη δουλειά. Πάντα έριχνα πρώτη δουλειά. Γιατί ποιοι φτάνει και δεν έφταγαν οι εταιρείες αυτών, σου λέγανε σε ένα δεύτερη δουλειά στις 2 η ώρα.
Ο πρωινός είχε πει ότι η σκιοδέτηση ήταν 80 κυβικά. Η πραγματικότητα ήταν 110, 120. Σε καθυστερούσε, είχε εσύ το συνεργείο και έρχονταν στις 4 η ώρα. Άρα δεν ξέρω, αυτό έχει αλλάξει τώρα που έχουμε λιγότερη δουλειά. Η δεύτερη δουλειά είναι εγγυημένη. Συνεχίζει να υπάρχει. Άρα, αυτό λέμε και πράγματα εκτός κανονισμού. Λοιπόν, η επόμενη σελίδα μετά από αυτό ήταν τα θέματα του δελτίου αποστολής. Αλλά ας συνεχίσουμε εδώ, γιατί έκανα την παρένθεση αυτή για να σας πω περί σε 3, σε 4, S1 κτλ. Αυτό το σχηματάκι τι είναι. Ξαναγυρνάμε πίσω στην κανονική ροή της παρουσίασης και βέβαια βγήκε, αυτό έγινε το 2011 και βγήκε το 2016 ο Κουτουσού 2016, όπου ο κεντρικός πίνακας Β2-7, αυτός είναι ο πίνακας που είναι μέσα στο κανονισμό. Εγώ το έχω στο σκονάκι και στην τσέπη μου, πάντα. Να το. Ούτε εγώ δεν μπορώ να το θυμάμαι. Είναι αυτό που έχει ένας πίνακας που έχετε και στο βιβλίο. Είναι 27 κατηγορίες αντοχής. Είναι μέσα εδώ πέρα, αν θέλετε να το βρείτε, να το κοιτάξετε, γιατί καλό είναι σιγά σιγά να γίνομαι είναι στο ΦΕΚ μέσα. Είναι η σελίδα 18.091. Όλος ο κανονισμός, συνάδελφοι, είναι αυτή η σελίδα, το σκονάκι. Αυτή η σελίδα. 91. Όλος ο κανονισμός. Τι έχει αυτή η σελίδα? Έχει τις 27 κατηγορίες, τους 27 εχθρούς. Εχθρός είναι η ενανθράκωση, εχθρός είναι τα χλωριόντα. Τα χλωριόντα της θάλασσας, τα χλωριόντα σε πισίνες. Άλλα χλωριόντα αυτά. Συγγνώμη, υπάρχει και σε αυτό εδώ. Ωραία. Σε έντομο. Μπράβο. Δεν το είχα δει. Σε μαύρο, άσπρο πίσω από εδώ. Πίσω από εδώ. Ούτε εγώ. Μάλιστα. Άρα υπάρχει, το έχετε 2 φορές. Πιο καλό σκοπό. 2. Άρα, αυτό πρέπει, δεν ξέρω πώς θα γίνει, να το επικοινωνήσει το τεχνικό επιμελητήριο σε δημοσιογράφους, να πει ότι από εδώ και πέρα αυτό είναι τώρα, τι να το πεις. Αυτός είναι ο κεντρικός πίνακας. Είναι οι 27 εχθροί. Είναι ψήξη, τήξη, κρύο, ζέστη, χλωριόντα, θηλυκά, ενανθράκωση, τριβή, χημική προσβολή. Αυτή είναι η εχθρή. Και μας έδωσε 4 όπλα η τεχνολογία. Το πρώτο όπλο είναι λόγος νερού προς τσιμέντο. Χαμηλό λόγο νερού προς τσιμέντο. Το πρώτο όπλο, το πιο βασικό, είναι λίγο νερό. 0,50-0,55. Αυτό. Το τρίτο, αυτό είναι το πιο σημαντικό. Το δεύτερο όπλο είναι η κατηγορία αντοχής. Το τρίτο είναι η επικάλυψη. Και το τέταρτο είναι η περιεκτικότητα σε τσιμέντο. Κατά σειρά, ας το πούμε. Το πιο σημαντικό είναι βάλε λίγο νερό. Βάλε 0,50-0,55. Αυτά λοιπόν είναι όταν κάνετε λοιπόν την παραγγελία, θα πρέπει να συμβολεύσετε αυτό το πίνακα. Είπαμε, εσείς είσαστε εκεί S1, στην πάνω ρόδο ίσως μπορεί να είναι το S3, δεν νομίζω να είστε στην περίπτωση του S4. Άρα συνεχίζει να είναι η ρόδος στο 25-30 και θα είναι 300 κιλά το τσιμέντο. Τα υπόγεια όλα είναι με 300 κιλά, πέστε μου. Λοιπόν, αυτό είναι λοιπόν το περίφημο σκονάκι. Να προχωρήσουμε πιο γρήγορα τώρα. Σχεδόν τα είπαμε τα περισσότερα. Οι κύριες διαφορές λοιπόν Κουτουσού 97 και Κουτουσού 2016 είναι παλιά είχα κατηγορία αντοχής, τώρα έχω κατηγορία έκθεση στο περιβάλλον που περιλαμβάνει 3 πράγματα, 4 πράγματα. Είχα 6 δοκίμια στα 150 κυβικά, τώρα έχω 6 δοκίμια ανά 150 κυβικά. Αν έχετε 600 κυβικά δηλαδή, θα πάρεις 4-6-24 δοκίμια. Με τον παλιό έπαιρνες 12. Εγώ που έκανα μια σκιοδέτηση στον Ιάρχιο, είπα για να δούμε ρε παιδιά, για εφαρμόστε το καινούριο κανονισμό. Ήταν 2.000 κάτω από τη σκηνή, 2.000 κυβικά. Άλλη μέρα είχαν 72 δοκίμια.
Είπα, συγγνώμη, λάθος, δεν θα το ξανακάνω. Νομίζω θα πρέπει να μπει κάποιο πλαφόν. Ναι, 6 ανά 150 και εν πάση περιπτώσει έως, τι να πω, 36, maximum. Πόσα να είναι δηλαδή. Με τον παλιό κανονισμό, μετά τα 150 πέραμε 12. Από τα 12 θα πάμε στα 72. Υπάρχουν κάποια πράγματα που χρειάζεται να γίνουν διορθωτικές ενέργειες. Υπάρχει λοιπόν αυτή η μόνιμη Επιτροπή Τεχνολογίας Σκηνοδέματος, στην οποία μετέχω και εγώ, η οποία μαζεύει τέτοια πράγματα. Ο κανονισμός, πήγα προχθές και τους λέω και ποιο είναι το συμπέρασμα από την ομιλία μου. Μου είπαν τα παιδιά, οι συνάδελφοι, ότι στις 2 Τετάρτου 17 ισχύει ο κανονισμός τεχνολογίας σκηνοδέματος. Αυτό είναι παγίδα τώρα στην Μαρία και στην Στεφανία. Αυτός είναι. Αυτό λέω εγώ τόση ώρα. Ότι στις 2 Τετάρτου ισχύει, 2 Τετάρτου 17, 2 Απριλίου, ισχύει ο Κούτουσου 2016. Είναι Κυριακή. Το 2 το βάλανε γιατί μία είναι πρωτοβουλία. Όχι, ήταν 2 πέρσι, 2 έκτου, πήρε 6 μήνες, πήρε 4 μήνες. Λοιπόν, 2 του μηνός, και εδώ που λέει, 2 του μηνός, 2 Τετάρτου, λέμε, πάμε και λέμε, από σήμερα ισχύει ο Κούτουσου 2016. Από αύριο, στις 3. Αυτό. Correct. Θα βρω τον τρόπο να σου στείλω το βιβλίο μου δώρο. Από 2 Τετάρτου ισχύουν 2 κανονισμοί. Ισχύει ο παλιός, ισχύει και καινούριος. Και αυτό δεν ξέρω αν το έχετε καταλάβει, κύριε Γιάννη, ότι θα έχετε διπλά μητρώα, διπλά. Όχι, όχι. Ο άλλος έχει δικαίωμα να πάρει το παλιό. Όχι, έχει δικαίωμα να πάρει το παλιό. Άρα, για εσάς που μπορεί να μην παίζει κανένα ρόλο, στις εταιρείες σκηνοδέματος θα έχουν, μπορεί να έχει μια εταιρεία διπλά δελτία αποστολής, διπλά μητρώα αντοχής, διπλές δειγματοληψίες. Έτσι, ισχύουν παράλληλα 2 κανονισμοί. Με πολλές διαφορές. Το ένα θα λέει σε 3, σε 4 και δεν ξέρω τι. Επί τη ευκαιρία είδα εγώ με μεγάλη χαρά και το βράδυ ήδη θα το ανεβάσω, ότι έχει βγει ένα έντυπο, έχετε μέσα στο υλικό σας, που έχει ήδη το έντυπο της παραγγελίας έτοιμο. Αυτό μέχρι τώρα το ψάχνα και δεν το βρίσκα. Άρα υπάρχει ένα έντυπο με τον νέο κανονισμό πώς παραγγέλνεις μπετόν. Σε 3, σε 4, S1, S2, S3 κτλ. Είπαμε, μέσα εκεί έχει την υπουργική απόφαση που λέει αν είσαι παλιό, αν είσαι ημί παλιό, αν είσαι καινούργιο, αν έχει μελέτη, έτσι. Υπάρχουν έργα που για 2-3 χρόνια θα ισχύει το παλιό. Τα έργα που τρέχουν τώρα προφανώς συνεχίζουν με το κούτου σου 97. Ναι. Πώς δεν είναι σοβαρό. Γιατί αν αυτή τη στιγμή πούμε στην κόρη του Μαύριο η Τελεσβετώνη φίλη μας εδώ 2000 κιλά, το 72 δοκίμια. Πρέπει να πάρουν ρεφενέ ό,τι... Μα δεν είχε εμείς εκεί τη μέρα κάτω στο έργο, αδειάσαμε όλα τα εργαστήρια της περιοχής. Εκεί, στην Αθήνα. Λοιπόν, νομίζω ότι υπάρχει κάποιο θέμα εδώ. Δεν σκέφτηκε κανείς ότι κάνουν στην Ελλάδα σκυροδοτήσεις πια από 2.000 κιλικών. Ήταν μια εκτιτόστοση. Θα πω αυτό που λέω και στα... Λοιπόν. Και ειδικά σε δημόσια έργα, έτσι που απαιτείται δηλαδή σε ένα ιδιωτικό... Λοιπόν. Θέλω να πω ότι είναι η πρώτη μόνη και είσαι στην εταιρεία πετώνης, έχει ρόλο στο ιδιωτικό εργαστήριο, πάλι καλά. Δεν το έχουν. Υπάρχουν ένα σωρό νησιά που δεν έχουν. Όλη η Κρήτη έχει ένα ιδιωτικό εργαστήριο. Το όνομα. Ναι. Ανάλυση θέλω. Υπάρχει και η κυρία Πούτη, νομίζω, στο Ηράκλειο, που είναι για όλη την Κρήτη. Ένα εργαστήριο ιδιωτικό. Γιατί οι συνάδελφοι νέοι δεν ανοίγουν στα Χανιά ένα ιδιωτικό εργαστήριο, στο Ρέθινο ένα ιδιωτικό εργαστήριο. Θα κάνεις και μελέτες μαζί. Λοιπόν, μία
ωραία σκέψη θέλω να κάνει. Θα μου πεις, από τη Ρόδο θα ξεκινήσει η επανάσταση της ποιότητας. Από τη Ρόδο θα ξεκινήσει, γιατί είναι και η πρώτη ημερίδα που γίνεται έτσι δημόσια. Υπάρχει η μόνιμη Επιτροπή Τεχνολογίας και Ιδεώματος, η οποία εδρεύει στο Κεντρικό Εργαστήριο Δημοσίων Έργων του Υπομελή, όπως το λένε, και η διεύθυνσή του είναι Πειραιώς. Οποιοςδήποτε από εσάς έχει απορία, μπορεί είτε να στείλει επιστολή, είτε να πάρει τηλέφωνο στο 210-34-58-918 στο Κεντρικό Εργαστήριο Δημοσίων Έργων να ζητήσει το τμήμα σκυροδέματος. Η συνάδελφος που είναι υπεύθυνη και είναι και στη ΜΕΤΣ και στην Επιτροπή του Κανονισμού μου, ότι την άλλη φορά που θα βάσει το τηλέφωνο μου και να παίρνω 40 άτομα την άλλη μέρα θα έχει πρόβλημα. Οπότε εγώ δίνω το κέντρο και ζητάτε το τμήμα σκυροδέματος. Ούτε το όνομά της δεν λέω. Μπορείτε να το βρείτε, είναι μέσα στην Επιτροπή εκεί πίσω, να το βρείτε. Εδώ δεν είναι μόνο. Λοιπόν, μπορεί να σταλεί μια επιστολή από το Τεχνικό Μελτίο του Δεκανήσου ότι συγγνώμη, εμείς μπορεί να μας τύχει και σου λέει πόσες χειροδοτήσεις, εδώ δεν έχουμε δουλειά. Πόσες χειροδοτήσεις θα τύχουν 600 κυβικά. Ναι, νομίζω ότι ίσως θα πρέπει να πει ένα ανώτατο πλαφόν. Όχι, εδώ πήγαμε από τα 12 και πήγαμε στα 36 ή στα 22. Έτσι. Λοιπόν, είναι ένα σημείο. Ένα δεύτερο σημείο που θα το πούμε και μετά, εδώ, είναι ότι μία αλλαγή λοιπόν είναι από τα 6 δοκίμια στα 150, στο μη πιστοποιημένο είναι 6 δοκίμια ανά 150 κυβικά, στο πιστοποιημένο, δηλαδή στο σκυρόδεμα με πιστοποίηση ελέγχου παραγωγής, δεν παίρνετε δοκίμια. Φοβού τους Δαναούς και δώρα φέροντες βέβαια, διότι αυτό το πληρώνετε πολύ ακριβά, το ότι δεν παίρνετε δοκίμια. Καταρχήν, το πληρώνουν πάρα πολύ ακριβά οι εταιρείες σκυροδέματος, τους οποίους τους ζητάμε 7 σελίδες απαιτήσεις και 4 μήνες δοκιμασίες από 2 φορές, από 2 βαρέλες κλπ. Δηλαδή, περνάνε μια μεγάλη διαδικασία οι εταιρείες σκυροδέματος για να πάρουν πιστοποίηση και υποθέτω φοβάμαι ότι θα περάσει κάποιο 1-2 ευρώ από το κόστος αυτό, θα το περάσει στον κόσμο. Λοιπόν, θα δείξει, τώρα είναι πολιτικός. Άρα, πράγματι, αν πάρετε από μονάδα η οποία, τι θα πει η πιστοποίηση, θα πει ότι κάποιος άλλος, τρίτος, η θεία, έρχεται και λέει τι ωραίος ο πελτές που φτιάξες του λαμού, δεν το λέω εγώ, το παιδί, η μάνα, η πεθαρά, κάποιος τρίτος, ο γείτονας, κάποιος άλλος, έρχεται ένας τρίτος και λέει, ένας φορέας πιστοποίησης και λέει ότι ήρθα εδώ επί 4 μήνες, ερχόμουν και σου έκανα 4 έως 8 δοκίμια κάθε τόσο, επί 4 μήνες βγήκανε 30-40 φορές μπήκε μέσα στα χωράφια σας τσέκαρε όλα αυτά τα συστήματα και σας έδωσε προσωρινή άδεια να ξεκινήσετε και μετά αρχίζουν οι επόμενες έλεγχοι. Αυτό λοιπόν, άρα κάνεις μια παραγωγή κατά κάποιο τρόπο με την πιστοποίηση από ένα φορέα πιστοποίησης, ο οποίος δεν είναι οποιοσδήποτε, είναι περίπου 17 φορείς πιστοποίησης, να μην λέμε ονόματα εμπορικά, οι οποίοι όλοι αυτοί πρέπει να είναι πιστοποιημένοι στο ΕΣΥΔ, στο Εθνικό Σύστημα Διαπίστευσης. Κατά βάση, κατά κάποιο τρόπο θα γίνεται παραγωγή υπό την εποπτεία του κράτους. Τότε σου λέει δεν είσαι υποχρεωμένος να πάρεις δοκίμια. Αν όμως πάρεις δοκίμια, έχεις δικαίωμα βέβαια να πάρεις και δοκίμια, τότε είναι ακόμα πιο πολλά. Ή δεν θα πάρεις καθόλου, ή άμα πάρεις θα πάρεις πιο πολλά και από ό,τι είναι το μη πιστοποιημένο. Λοιπόν, εδώ είναι ένα καινούριο. Το ένα θέμα που έχει λοιπόν για σας, ναι, μία φορά κάθε 3 χρόνια. Και ναι, γίνονται συνεχώς έλεγχοι γίνονται. Και η Επιτροπή τώρα δεν ξέρει αν θα πρέπει να γίνονται έλεγχοι μόνο στη μονάδα ή αν θα πρέπει να γίνονται έλεγχοι και στα εργοτάξια. Υπάρχει και το ερώτημα, θα πιστοποιούμε τη μονάδα ή θα πιστοποιούμε το προϊόν. Υπάρχει και αυτό το ερώτημα ακόμα. Μάλλον πάμε για ποιότητα προϊόντος που σημαίνει ακόμα χειρότερο. Μπράβο. Σου λέει, έχω μία μονάδα η οποία έχει μηχανικό, μίξερ, ζυγιστήρια, όλες τις προϋποθέσεις ώστε να είναι καλό. Αυτό είναι το ήπιο σενάριο.
Το δύσκολο σενάριο είναι και για να δώσουμε να φάω και ένα σουζουκάκι που λέει ο πατέρας μου, είναι καλό στο μάγειρα. Έτσι, αυτό είναι με δηματοληψία. Δώσουμε να αυτό είναι κάτι πιστοποίηση προϊόντος πια, που είναι ακόμα πιο αυστηρό για την εταιρεία, αλλά παρόλα αυτά έχεις δικαίωμα αν θέλεις να πάρεις και δοκίμια. Αλλά εκείνα είναι πάλι περίπου τα ίδια. Η μία λοιπόν αλλαγή που αφορά εσάς είναι η παραγγελία του σκυροδέματος και το ότι θα έχετε να πάρετε πιθανώς από καθόλου έως διπλά ή τριπλά δοκίμια. Και η δεύτερη, το οποίο πρέπει να σας το πω εγώ για να φύγει από πάνω μου, αμαρτία εξομολογηθήσα ουκέστη, να μοιρώσω το κάρμα μου, είναι στη σελίδα 18-153, είστε και οι πρώτοι που το δείχνω σε όλη την Ελλάδα σε μηχανικούς, γιατί μέχρι τώρα κάναμε σε εταιρείες μπετών ή στο δημόσιο ή σε... δεν τους ενδιαφέρε. Αυτή τη φορά είσαστε οι πρώτοι. Και θέλω να δω και τις αντιδράσεις. Ελπίζω να το δείτε όπως μου το είπε ο Γιάννης, ότι αυτό είναι μια ευκαιρία. Είναι ένα έντυπο, λέγεται έντυπο παραλαβής σκυροδέματος. Λέει ότι κάθε βράδυ, αν έχετε πάρει 10, 12, 15 βαρέλες, θα γράψει εδώ 1, 2, 3, 4, 5, πότε ήρθε, πότε φόρτωσε, πότε ξεφόρτωσε, αν πήραμε δοκίμια, πήρε κάθιση, πήρε θερμοκρασία. Μία καταγραφή. Ότι θα γίνει μία καταγραφή, ένα μητρό όλης της σκυροδέτησης. Που σημαίνει πιθανώς, ξεκινάμε απειλή λοιπόν, ότι μπορεί να πρέπει να χάσεις χρόνο για να το φτιάξεις αυτό. Αν είσαι και πολύ ψήρας, θα πρέπει να είσαι εκεί, γιατί δεν τους εμπιστεύεσαι αυτούς, ότι πράγματι έφυγε στις 10, έφτασε 11, 11.30 και ότι 11 και 50 έχει φύγει και δεν ήταν 3 ώρων μπετών. Άρα εκείνος που είναι πολύ της ευθύνης, πιθανώς να πρέπει να κάτσει 5 ώρες εκεί για να παραλάβει όλες τις βαρέλες και να γράψει όλα αυτά τα στοιχεία μόνος του. Άρα ξεκινάει σαν απειλή, είπαμε αυτό το πράγμα. Ότι θα σας φάει παραπάνω χρόνο. Γιατί το έντυπο αυτό υπογράφεται, λέει, ονοματεπώνυμο και υπογραφή επιβλέποντα μηχανικού. Μέχρι τώρα και στις τεχνικές οδηγίες του Συλλόγου είχαμε βάλει το έντυπο χωρίς να λέμε ότι θα το υπογράφει ο μηχανικός, το είχαμε αφήσει φλού. Αν θα το υπογράφει ο εργολάβος, θα το υπογράφει η εταιρεία, δεν ξέρω, ο επιβλέπων. Τώρα είναι μέσα στα καθήκοντά σας. Το έλεγα στο Γιάννη και του έλεγα ότι πώς θα το πάρετε, ότι θα σας μπει μια παραπάνω δουλειά κλπ. Και μου είπε να το δούμε ανάποδα. Ότι όσοι από εσάς συμπληρώσετε, αυτό το έντυπο μπαίνει στο φάκελο ποιότητας του έργου, μαζί με τα πιστοποιητικά οδηγής. Όσοι από εσάς το συμπληρώσετε αυτό και το έχετε, αν ποτέ κούφια η ώρα χτυπήσει, χτύπα ξύλο, γίνει κάποια στραβή, πώς το είπες αυτό, ότι έχεις καθαρίσει. Πας στο εργαστήριο, πες εγώ συγγνώμη, έκανα επίβλεψη, ορίστε, έχω υπογεγραμμένα τα χαρτιά, πάντα θα είναι μέσα στο φάκελο ποιότητας, έκανε επίβλεψη της χειροδέτησης. Όχι, κατά τη διάρκεια της χειροδέτησης. Εσύ μιλάς για τα σίδερα την παραδεί. Όχι, εγώ μιλάω για το σκυρόδεμα. Την ημέρα της χειροδέτησης που πρέπει να κρατήσει από τις 8 το πρωί ως τις 2 το μεσημέρι, και σπίγγεται. Δεν μπορεί να είσαι εκεί παραπαρών όλη την ημέρα. Κώστα μου, δεν μίλαγα για σένα. Εγώ είμαι βέβαιος ότι εσύ θα είσαι από αυτούς που θα την πληρώσουμε. Θα κάτσεις 8 ώρες εκεί. Υπάρχουν και πιο ήπιοι άνθρωποι, μην πω άλλη λέξη, οι οποίοι θα πάνε εκεί, θα δουν μια-δύο-τρεις βαρέλες και θα έχουν εμπιστοσύνη σε κάποιο εργοδηγό ή σε κάποιο άνθρωπο εκεί, ο οποίος θα μάσει όλα τα δελτία αποστολής, θα τα φέρει στο γραφείο και θα το συμπληρώσει το βράδυ στο γραφείο τον πίνακα. Αλλά η επιτυχία μιας τέτοιας για να εφαρμοστεί είναι η υλοποιησιμότητά της, η πρακτική της. Δηλαδή δεν μπορείτε να πάνε αυτό που είπες, δηλαδή εντάξει θα τα μαζεύει, ξέρω εγώ, ο Κυριάκος μου τα φέρει μέσα στο γραφείο το παραδάκι να τα υπογράψω όλα μαζί. Η επιτυχία της εφαρμογής κάποιας διάταξης είναι η πρακτικότητά της. Αυτό έτσι όπως έχει τυπωθεί δεν νομίζω ότι είναι πρακτικά υλοποιήσιμο. Ας είναι ορθοταξία. Ιδιαίτερα όταν χαρίζεται και την επίβλεψη μερικές φορές. Δύο λεπτά. Η επίβλεψη δεν πρέπει να σε πάνω. Αν επιβλέπουν μηχανικός και άλλο ορθοταξιάρχης. Ναι. Είναι δύο πράγματα. Έχει δίκιο. Είναι ο construction manager και ο project manager. Έτσι. Υπάρχει ο επιβλέπων και υπάρχει Αν στη σκυροδέτηση έχεις δώσει τις οδηγίες, δηλαδή. Αν έχεις παιδάκι, δεν έχεις ένα της εμπιστοσύνης σε έναν άνθρωπο. Γιατί έχουμε βρει μια ορολογία, βλέπουμε μηχανικό, θα έχουμε φορτώσει εκεί πέρα. Αυτό θέλω να πω.
Ο Τάσος είπε στην ΚΟ ότι τι είναι ο επιβλέπων μηχανικός. Σκεφτείτε, λέει, ένα θηριοδαμαστή, ο οποίος είναι σε ένα τσίρκο και ξαφνικά ένας τρελός ανοίγει την πόρτα και φεύγουν όλες οι τίγρεις, οι ελέφαντες, τα τζάγκουαρ, όλα τα θηρία, φίδια φεύγουν και πάνε στην πόλη και του λέει ένας του θηριοδαμαστή, πάρε το μαστίγιο και μάσεψε τα. Όσες πιθανότητες έχει ένας άνθρωπος με ένα μαστίγιο, εσύ είσαι ο θηριοδαμαστής, μάζεψε τα θηρία. Δεν είναι ωραίο παράδειγμα. Αυτό είσαι. Δεν μπορεί να ασκήσει στα δημόσια έργα στα νησιά. Αυτό δεν μπορεί να εφαρμοστεί. Συγγνώμη. Να τελειώσω την ερώτηση. Έχουμε περιπτώσεις που έχουμε οικοδομικές άδειες, οι οποίες έχουν μείνει στα πεντάσια χτισμένα και είναι εδώ και 10 χρόνια σταματημένες. Είναι με τον παλιό κανονισμό. Όποιος και να είναι. Ενώ εσύ να και μια υπόθεση, φέρει που λέει υπεύθυνη δήλωση για μη που δεν ήταν πριν 15 χρόνια για να πάρει ρεύμα. Είμαι επίσημα είναι ότι βλέπω εκεί πέρα εγώ. Δεν μπορείς να παρατηθείς. Έχω λοιπόν σαν επιβλέπω που έχουν φορτωθεί αμαρτίες που δεν με αναλογούν, δεν μπορώ να φορτωθεί κάτι σαν αυτές τώρα. Η υπηρεσία φρόντισε και για σένα. Κεφάλαιο ε. Η υπηρεσία φρόντισε και για σένα. Λέει ότι αν από υπετιότητα του κυρίου του έργου, του πελάτη σου λέει, ή του κατασκευαστή, δεν διενεργούνται οι προδιαγραφόμενοι έλεγχοι και πανέλεγχοι κλπ., ο επιβλέπων μηχανικός έχει το δικαίωμα να ζητήσει από την αστυνομική αρχή την διακοπή του έργου. Απλώς στην Κατερίνη που το έκανα αυτό, μου είπανε και δεν θα ξαναπάρουμε βέβαια δουλειά, λέει ποτέ. Παιδιά, τι θέλετε να κάνετε. Και το παλιό στο λέει, έλα. Από δεκάνησα δεν είναι 12. Μαζί με το ξέρουμε για να τονίσουμε είναι 18 και. Λοιπόν, γίνεται έργο που ξέρουμε. Ο μηχανικός, ας πούμε, είμαστε από τη Ρόδο. Πάμε να βρούμε τα σίδερα. Γιατί έχει έτοιμο σκυρόδεμα στην Ψέριμο, δεν έχει έτοιμο σκυρόδεμα. Θα γίνει όμως εκεί το. Εκεί θα κάνεις το μεταξιακό, θα κάτσει εκεί. Ο μηχανικός θα καθίσει εκεί όσο όταν τελειώσει το έργο. Ναι, δεν έχεις έντυπο τέτοιο. Αυτό ισχύει όπου υπάρχει έτοιμο σκυρόδεμα. Όπου υπάρχει έτοιμο σκυρόδεμα, θα γίνει αυτό. Πρόεδρε, εμένα με έπεισες ότι είναι ευκαιρία αυτό, ότι αν το συμπληρώσουν οι συνάδελφοι έστω και να μαζέψουν τα δελτία αποστολή στο βράδυ στο γραφείο και το συμπληρώσουν, αν έχετε ένα άτομο εμπιστοσύνη, έτσι, όχι να παραγώ, ότι το βάζει στο φάκελο και σε κατοχυρώνει ότι έχει πραγματοποιήσει την επίβλεψη. Πολλοί νομίζω ότι είναι σκηνοθετήσεις. Εγώ που είμαι και εγώ, πώς το λένε, πάρα πολύ ψήρας και κοριτσιάρες και δηλαδή, δεν υπάρχει περίπτωση να γίνεται σκυροδέτηση, να μην είναι. Γίνεται η κόλαση την ώρα της σκυροδέτησης. Έχουν τρακάρει μέχρι και μούρι με μούρι 2 πεταλιέρες και είναι η σκυροδέτηση στη μέση. Γι' αυτό ποτέ δεν κάνω στάρωμα. Έτσι, κάνω μάτι, ούτως ώστε άμα γίνει για οποιοδήποτε λόγο η διακοπή της σκυροδέτησης, μέσα στο χαρτί που σου έδωσα έχω για τη διακοπή της ΔΕΗ, υπήρχε μια εποχή που η ΔΕΗ έλεγε, ξεκινάτε λέει τώρα, κατά τις 10, 11, 12 ήταν τότε που έκανα τις απεργίες. Θα κάνω διακοπή. Και υπήρχαν περιπτώσεις στην Αττική, όποιες είχαν σταρώσει, 10 η ώρα γινόταν διακοπή, επανερχόταν το ρεύμα στις 2, ρίχναν το υπόλοιπο μισή πλάκα από πάνω και όταν έπαιρνες καρότα έκανες ένα τάκ και σε κόλλαγε. Ποτέ στάρωμα στην ελληνική κόλαση της χειροδέτησης. Μάτι, δηλαδή ό,τι μπορεί να πάει στραβά, να φρακάρει πρέσα. Το πιο απλό πράγμα, να φρακάρει πρέσα. Πώς μπορεί να φρακάρει πρέσα. Δεν θα σου έχει γίνει στη ζωή σου, έχει γίνει σε μένα. Πήγε ένα φορτηγό με γαρμπίλι και το έριξε μέσα στην άμμο. Δεν το πήρε κανείς χαμπάρι. Φτιάξαν λοιπόν το πεδόν και ξαφνικά αντί να βάζεις 1000 κιλά άμμο, έβαζες 500 κιλά άμμο και 500 κιλά γαρμπίλι. Αυτό. Με το που πήγε ένα κυβικό μες στην πρέσα, τα φράκαρε, τα τίναξε όλα, είχες 4 βαρέλες να περιμένουν, είχες κάνει στάρωμα πάνω. Είναι κόλαση αυτό. Δηλαδή από ένα άτομο ασυνείδητο ή αφηρημένο που έριξε στη μονάδα. Δεν θα σου έχει συμβεί εσένα. Το πρώτο μου διαζύγιο το πήρα από εκεί. Το δεύτερο διαζύγιο ήταν από τον Ιάπρος. Λοιπόν, ό,τι μπορεί να πάει στραβά, γι' αυτό είμαι πάντα στη σκυροδέτηση από πάνω. Πάντα. Καταρχάς πρέπει μετά από 20 λεπτά το καλοκαίρι ή μισή ώρα, 30, 40, 50 λεπτά το χειμώνα, πρέπει να πάει να κάνεις τη συντήρηση. Η συντήρηση γίνεται ή με ψεκασμό αυτού του χημικού υγρού, του curing membrane, ή με, οι Αμερικάνοι συνιστούν τι ψεκασμό. Τσουβάλια βρεμένα. Οι Αμερικάνοι πήγανε στο φεγγάρι και λένε τσουβάλια βρεμένα.
Γιατί εκτός των άλλων η λινάτσα σκιάζει το μπετόν. Πάει η ακτίνα του ηλίου και τη σκιάζει. Αυτά τα curing membranes, τα περίφημα τα χημικά, κρατάνε έως 80-85% του νερού. Ένα 10-15% φεύγει. Και αν δούμε και μέσα στην τεχνική οδηγία, πότε ρηγματώνεται η πλάκα, όταν φεύγει παραπάνω από 1 κιλό το τετραγωνικό μέτρο την ώρα. Έχει λοιπόν ένα διάγραμμα μέσα εκεί που σου λέει με τόση θερμοκρασία μπετόν, τόση θερμοκρασία αέρα, τέτοια σχετική υγρασία και τέτοια θερμοκρασία μπετόν και τέτοια ταχύτητα ενέμου, σου βγάζει το διάγραμμα πόσο νερό θα σου φεύγει. Αν σου φεύγει πάνω από 1 κιλό, σου ρηγματώσει. Αυτά είναι εταιρείες, στον κανονισμό μέσα υπάρχουν αυτά τα... Ναι, είναι μέσα. Ναι, το διάγραμμα αυτό. Δεν υπάρχει δυνατότητα να τα... Γιατί αυτό για μένα είναι πιο κρίσιμο αυτά από τα υπόλοιπα. Το θέμα της θερμοκρασίας. Αυτό είναι η 18-166. Εσύ το πες. Ποιος? Εσύ, όνομα. Μαρία, πώς και έτσι το έχεις δει? Τώρα. Θέλω να τα πιλάγα. Εδώ. Καταλαβαίνετε πώς πάει. Πάει. Θερμοκρασία αέρα. Σχετική θερμοκρασία αέρα. Είναι εδώ. Πόσο είναι εδώ. Σε 26 βαθμούς. Πάει σε σχετική υγρασία 50. Πάει σε θερμοκρασία μπετόν 32, 30. Πάει σε ταχύτητα ανέμου 3 από 4, 4 από 4, πόσο είναι εδώ πέρα, 10-15 μίλια την ώρα. Παπ, βγαίνει εκεί, βγαίνει 1,2 κιλά στο τετραγωνικό. Κοίταξε τι βάλαμε στον κανονισμό, Χριστέ μου, βάλαμε το αμερικάνικο, βάλαμε το... έχει και τις μονάδες, το παράδειγμα το κάναμε με τις αμερικάνικες μονάδες. Όχι, το ίδιο πράγμα παρακάνεις, απάνω, έτσι, κάτω, δεξιά. Και θα δεις ότι πάει στο 1,2, άρα αυτή η ισχυροδέτηση θα ρηγματωθεί. Πρέπει να ξέρεις 4 πράγματα. Την θερμοκρασία του αέρα την ξέρεις. Την ταχύτητα του ανέμου ακούς, 4 από 4, 3 από 4, 5 από 4. Η θερμοκρασία του μπετόν κάνει 6 ευρώ ένα θερμόμετρο. Το βάζει μέσα στο μπετόν, παπ, σου τι λέει. Και μπαίνει και η σχετική υγρασία 60, 70, 80. Με αυτά τα πράγματα λοιπόν σου βγαίνει πόσα κιλά. Αν είσαι πάνω από 1 κιλό θα έχεις. Άρα τι κάνεις? Μπορώ να αλλάξω εγώ τη σχετική υγρασία? Πιθανώς όχι. Τι κάνω? Σκυροδετώ νύχτα. Μπορώ να αλλάξω τη θερμοκρασία του μπετόν? Τι κάνω? Ποιο? Η θερμοκρασία του μπετόν είναι μέχρι 32 βαθμούς. Τελείωσε. Μπετόν. Εκεί επιτρέπεται. Έως 32, που σημαίνει περίπου 36 με 38 βαθμούς στην ατμόσφαιρα, στον αέρα. Λοιπόν, σχετική υγρασία, μάλλον εκεί στο 60-70 είναι η Ρόδος. Αν δεν έχετε, εάν φυσάει πολύ ο άνεμος, να βάλεις σου λέει αντιανέμια ή να κάνεις την άλλη μέρα σκηνοδοτήσεις. Ή να σκηνοδοτήσεις ή στις 5 το πρωί ή στις 10 το βράδυ. Και υπάρχει και η λύση που είχα εγώ στη Τζέντα, που ήμασταν πλούσιοι και αγοράσαμε μια μηχανή παραγωγής chips από πάγο. Γιατί να βάζω 180 κιλά νερό, έβαζα 80 κιλά chips από πάγο και 100 κιλά νερό. Με το που έβαζα τα 80 κιλά chips από πάγο, γινόταν το 0 πάγος, όταν γίνει 0 νερό, φεύγουν 80 καλωρί το γραμμάριο. Έπεφτε λοιπόν η θερμοκρασία του μπετόν από τους 38 που είχε στην Τζέντα στους 28. Τελείωσε. Όλοι τρέχανε να πάνε να δουλέψουν στα μπετόν του Μαρσέλου. Μπούζι μπετόν. Ωραία. Υπάρχει και το 40 θερμοκρασία αέρα, πάλι καλά από την εργατική νομοθεσία, ότι απαγορεύεται για τους εργάτες, όχι για μας. Δηλαδή, επειδή απαγορεύεται να δουλεύουν οι εργάτες και στην Αραβία και εδώ πάνω από τους 40, ευτυχώς έχουμε αυτό το όριο. Αλλιώς μας έχω άξιους να δουλεύουμε και με 41. Λοιπόν, άρα αυτό είναι ένα διάγραμμα. 2 λοιπόν είναι αυτά που αφορούν εσάς. Η παραγγελία του σκυροδέματος, άρα αυτό το δίνω σκέφτοντας, λέγοντας ότι το κλειδί είναι ο κανονισμός θα θέσει, δεν θα εφαρμοστεί αν δεν κάνετε εσείς σωστά την παραγγελία. Και εσείς τουλάχιστον ξεκινήστε να βοηθάτε την εταιρεία Μπετόν παραγγέλνοντας KS1 ή KS3 που είναι η Ρόδος. Πέστε μου. Θα πάρεις την μετεωρολογική υπηρεσία, θα δεις, θα ρωτήσετε. Πάντως τώρα δεν έχουμε θέμα. Έχουμε θέμα τον Ιούνιο, Ιούλιο, Αύγουστο. Και κατέβασε και την τεχνική οδηγία 2 του Συλλόγου Πολιτικών Μηχανικών που το εξηγεί.
όλο αυτό. Εγώ το είχα στο εργοτάξιο, γιατί έπαιρνα θερμοκρασία του μπετόν, είχα υγρασιόμετρο, είχα μετρητή ταχύτητας ανέμου και ήξερα και τη θερμοκρασία του αέρα και έβγαζα και σταματάγαμε κατά τις 11 η ώρα στις χειροδετήσεις και ξεκινάγαμε πάλι στις 6-7 το απόγευμα. Γιατί να μην το κάνεις στο εργοτάξιο δηλαδή. Απλώς, άμα διαβάσεις το original και τις σημειώσεις από κάτω, τη θερμοκρασία, την ταχύτητα του ανέμου δεν τη μετράς. Στη γη τη μετράς σε 1 μέτρο από την επιφάνεια της γης. Πώς τη μετράς την ταχύτητα του ανέμου. Εδώ τη μετράς, εδώ. Έχει διάφορα. Φτάστε εσείς καταρχάς μάθετε σήμερα, που δεν το ξέρετε και δεν ξέρω ποιοι άλλοι το ξέρουν, ότι υπάρχουν 4 παράγοντες που συντελούν στην εξάρτηση του νερού. Το όριο είναι 1. Όταν το περάσει το 1 κιλό το τετραγωνικό την ώρα, αρχίζει η ρηγμάτωση. Λοιπόν. Πάμε παρακάτω. Την κατηγορία έκθεση στο περιβάλλον, εσείς δεν είσαστε εδώ πέρα. Έτσι, εδώ είναι η φράκη. 0,50, 320 κιλά σε 30-37 και ελάχιστη επικάλυψη του 35 χιλιοστά. Εσείς πρέπει να δημόσετε στο ΣΕ3 κατά την άποψή μου, το S1. Αυτό το έχουμε δει, για να δούμε και μας φύγει και χρόνος. Τι λέει αυτό, ότι έχω μια κατασκευή, όταν είναι έως 1,5 χιλιόμετρο την παραλία, η κατηγορία έκθεσης που είναι prevailing, που είναι η δυσμενέστερη, είναι το HS1. S2 είναι όταν έχεις το μπετόν κάτω από το νερό. S3 είναι το έξαλλο σχήδωμα. C2 είναι τα θεμέλια. C3 είναι το προστατευμένο μπετόν. C1 είναι το εσωτερικό, είναι και η μόνη περίπτωση που υπάρχει C20-25. C4 είπαμε είναι το εξωτερικό. M1 είναι η τριβή που φτάνουμε για σε 40-50, 50-60, έτσι. Και Χ1 είναι άμα έχουμε ογωγούς, όπου είναι με αντίσταση σε χημική προσβολή, όπου βάζεις SR τσιμέντο συνήθως. Άρα αυτό μαζί με το πιστοποιημένο σχηρόδημα είναι οι κύριες αλλαγές και τα κύρια σας καθήκοντα είναι να κάνετε σωστά την παραγγελία. Φοβάμαι και ξαναλέω και είχα παρακαλέσει και τις άλλες εταιρείες μπετών. Κάντε μία επιστολή σε όλους τους μηχανικούς που έχετε πελάτες εσείς και οι άλλοι ιδιωτικοί και να τους πείτε ότι από 2 τετάρτου ισχύει ο ιδέος κανονισμός κλπ. Στα ψηλά, βέβαια για τα παλιά έργα ισχύει πιθανώς ο Κούτους 97. Πάρτε και το ΦΕΚ 4007 να δείτε είσαστε στα παλιά έστω και μην πάρτε εσείς την ευθύνη. Εγώ και εσείς που είσαστε, εγώ θα το έδινα σε ένα δικηγόρο να το ψάξετε να το βρείτε. Θα του δώσει κάνα μικρή αμοιβή. Λοιπόν. Τα μαρτύρια που τραβάνε οι εταιρείες μπετόν είναι τους αναγκάζουμε να έχουν printer και καταγραφικό. Βέβαια τους δώσαμε 2 χρόνια αναστολή. Δηλαδή βγάζεις το δελτίο αποστολής και έχεις το καταγραφικό που λέει κάθε 2 λεπτά όσο βγάζεις το χαρμάνι, τόσο τσιμέντο, τόσο αυτό κτλ. Αυτό υπάρχουν εταιρείες εδώ στο νησί που έχουν το καταγραφικό. Κάποιες άλλες δεν έχουν. Εκεί τους δώσαμε μία περίοδο για να μην πούνε ότι δουλέψαμε υπέρ των μεγάλων εταιριών. Τους δώσαμε 2 χρόνια. 2 χρόνια για να αγοράσουν τα ηλεκτρονικά όλα αυτά τα συστήματα, να τα συνδέσουν με τις δυναμοκυψέλες. Σε 2 χρόνια από σήμερα δεν θα υπάρχει μια βαρέλα μπετόν που να μην σου λέει ακριβώς τα 8 κυβικά, πότε παρήχθησαν, πόσο τσιμέντο, πόσο γαρμπίδι, πόσο άμμος, πόσο 8, όλα τα αυτά κτλ. Να έρχεται μαζί. Προτιμήστε εταιρείες που τα έχουν στο ίδιο ένα δελτίο όλα αυτά τα στοιχεία και τα έχουν live, την ίδια ώρα. Όχι, γιατί υπάρχουν και δυνατότητα να στο δώσουν σε ένα, το επιτρέπει ο νόμος, σε ένα χαρτάκι από πίσω. Έχουν ακουστεί διάφορα παρατράγουδα, ότι μπορεί να μην είναι ας πούμε αξιόπιστα, άμα είναι σε άλλο χαρτί. Προτιμήστε να πάρετε από εταιρείες που τα έχουν στο ίδιο ενιαίο χαρτί. Τα ζυγιστήρια οι εταιρείες, εδώ είναι τι τραβάνε οι εταιρείες. Θα έχουν έλεγχο να το κάνουν εσωτερικό κάθε 3 μήνες ή κάθε 10.000 κυβικά και 1 φορά το χρόνο με εξωτερικό εργαστήριο μετρολογίας. Πρέσα θράψεως, τους δίνουμε 3 χρόνια, όλες οι εταιρείες μπετόν πρέπει να έχουν εργαστήριο. Έστω ένα μικρό εργαστήριο για να παίρνουν δοκίμια κτλ. Αυτό είναι καινούργια, είναι έξοδα, τι να κάνουμε. Η πρέσα που έχουν ακριβίας K2, 2%, μπορούν να την κρατήσουν, τότε τους δίνουμε 3 χρόνια. Αλλιώς, σε 3 χρόνια, αν είσαι πιστοποιημένος χειρόδρομο, πρέπει αμέσως να πάρεις πρέσα K1. Επίσης,
αν είσαι πιστοποιημένο χειρόδρομο, αμέσως πρέπει να έχεις και πυροπλάστικα. Εκείνοι βέβαια, αυτοί πρέπει να έχουν και σφράγισμα αυτοκινήτων. Εδώ μας έκαναν μια παρατήρηση. Τι θα πει σφράγισμα αυτοκινήτων? Το παίρνω ένα μασούρι, το κάνω έτσι, το κάνω αυτό. Και ένας μας είπε ότι εγώ έχω ηλεκτρονική βαρέλα. Πώς θα τη σφραγίσω? Να σφραγίσω το κουτί, τι να σφραγίσω? Τότε λέει τι βάλατε. Λέει βάλατε μια απέτηση χωρίς να μας πείτε πώς θα γίνει. Εμείς λέμε σφράγισμα. Τώρα, πώς θα υλοποιηθεί είναι ένα σημείο. Πάντως δεν θα φύγει από τον κανονισμό. Θα μείνει. Λοιπόν, έχουμε το δελτίο αποστολής με τις 25 απαιτήσεις που τις λέω εγώ, είναι 25 εγγυήσεις που θα δίνετε εσείς στον κόσμο. Εδώ είναι με ένα σκιτσάκι όρος ο νέος κανονισμός, τα νέα δελτία αποστολής, 8 κυβικά, σε 30-37, S4, K3, κτλ. Το καταγραφικό εκεί που τρέχεται το 2. Το 3, 4, 5, 6 είναι τα ζυγιστήρια. Όλα αυτά πρέπει κάθε 3 μήνες να καλυμπράρονται και να διαβεβαιώνονται και με εξωτερικό φορέα μία φορά το χρόνο. Τα πρόσθετα, το τσιμέντο και το νερό και όλα αυτά, το τσιμέντο και τα αλβανί πρέπει να έχουν CE, έτσι. Και το μίξερ πρέπει να είναι διέας ανάμειξης και σε αυτό το μίξερ θα πρέπει να το κάνουν την ανάμειξη 1 λεπτό. Άμα μου πεις ότι το κάνετε 1 λεπτό, δεν θα σε πιστέψω. Έχουν 3 επιλογές. Ή φέρνουν από τη Γερμανία ένα χαρτί από το εργοστάσιο κατασκευής του μίξερ ότι μπορείς και με λιγότερο, αλλά όχι κάτω από 30 δευτερόλεπτα. Ή κάνουν τους αρχικούς ελέγχους που μου λες εσύ ότι τους κάνατε και μπορεί να σου τους ζητήσουν όμως. Ελέγχους ομοιομορφίας. Έτσι, ή ανακατεύεις 1 λεπτό. Αυτό σημαίνει ότι πέφτει η παραγωγή από τα 120 κυβικά στα 60, ξέρω εγώ, έτσι. Γιατί το κάναμε αυτό? Γιατί στην Κύπρο που ρίχνουν 8, στην Κύπρο ρίχνουν 4 αυλανί, τσιμέντο, νερό και μικροσύλικα. Είναι μόδα εκεί πέρα. Λοιπόν, πού να ανακατέψεις 8 υλικά? Και είναι σίγουρα 1 λεπτό, δεν το συζητάμε. Κάτω στο φαντές χειροδέματα κάτω στο Νιάρχος, κάποια στιγμή ζητήσαμε 1,2 λεπτά, 1,3 λεπτά. Γιατί θέλαμε, πού να το πετύχεις, αυτοσυμπυκνούμενο χειρόδεμα με όλα αυτά, χωρίς να μην έχει φυσαλίδα και δεν ξέρω τι, κάναμε. Αλλά νομίζω ότι αν εσείς μπορείτε να τους το εγγυηθείτε και να τους δώσετε ίσως και ένα χαρτί, μια βεβαίωση ότι έχουν γίνει έλεγχοι ομοιομορφίες, δεν ξέρω αν θα έρθει το Υπουργείο να τους ελέγξει. Εδώ είναι το δείγμα που παίρνουν. Παίρνετε τώρα πια, παλιά ήταν 1 δείγμα την ημέρα, τώρα είναι 1 δείγμα κάθε 200 κυβικά τους βάζετε και παίρνουν. Το σφράγισμα το είπαμε, άρα αυτό είναι ένα ωραίο σπιτσάκι. Που, θα πάρετε ακριβότερο, καλύτερο πεδόν, λίγο πιο ακριβό, αλλά με μεγαλύτερη αξιοπιστία. Τι πουλάμε δηλαδή στον πελάτη μας, στον τελικό ιδιοκτήτη? Μειωμένο ρίσκο, Γιάννη. Και όταν με ρώτησα τι θα πει η μηδενιαία ρίσκο, ήταν τα οποία για αιμοληψία, μου λέει, είχατε πολλαπλές συντρόφους τα τελευταία χρόνια? Τι το ρωτάει? Είναι ρίσκο. Αν έχεις πολλαπλές, έχουν υψηλότερο ρίσκο. 4 φεύγουν. Φύγε. Καταλάβω, εγώ δεν έχω βρει καλύτερο παράδειγμα για να καταλάβω την έννοια του ρίσκου. Δεν σημαίνει ότι εγώ ήμουν κακός, ήσουν ευξημένου ρίσκου. Λοιπόν, τα είπαμε τώρα όλα αυτά. Δεν ξέρω και τι ώρα είναι, πού είμαστε σαν ώρα. Έχουμε 1 τέταρτο. Λοιπόν, 7.30 έπρεπε να είχαμε τελειώσει. Πρώτες ύλες, τα είπαμε, μελέτη συνθέσεως και οδέματος υποχρεωτικές, ζήτηση, ανοχές, αυτά, μεταφορά, 2 ώρες, άθληση, συμπίκνωση, τα άκρου επίθεση συντήρηση. Ο κανονισμός, είπαμε, οι 4 ομάδες εχθρών είναι η αναφλάκωση, τα χλωριόντα, ψήξη, τσίξη και η χημική προσβολή. Η πρώτο όπλο είναι λίγο νερό, 0,50-0,45. Δεύτερο όπλο είναι ελάχιστο τσιμέντο. Τρίτο όπλο είναι κατηγορία δοκής και τέταρτο είναι η επικάλυψη. 4 όπλα σε 27 ασθένειες. Ο Κουτουσού λέει ισχύς από 2 Τετάρτου. Εκεί δεν είχα συνειδητοποιήσει ούτε εγώ όταν το έγραφα 18 Δεκάτου ότι δεν ισχύει 2 Τετάρτου ένας κανονισμός, ισχύουν 2. Αυτό θα έχει μεγάλο πρόβλημα, εσείς δεν θα έχετε πρόβλημα, αυτοί θα έχουν πρόβλημα. Ότι είναι μια ευκαιρία αναβάθμισης του εξοπλισμού σας,
θα χρειαστεί να κάνετε εκπαίδευση του προσωπικού, εκπαίδευση της αγοράς. Τώρα κάνετε εκπαίδευση της αγοράς. Νομίζω ότι θα πρέπει να ξανακάνετε, ξέρω, το Σεπτέμβριο άλλη μία. Λοιπόν, πάμε για 25-30. Εύσημα σε όσους από εσάς άκουσα ένα σωρό ξενοδοχεία ότι γίνονται μεσαία 30-37. Υπάρχουν και άλλοι, ξέρω 2-3, υπάρχουν και άλλοι μέσα εδώ που είναι σε ξενοδοχεία που κάνουν αυτή τη στιγμή σε 30-37. Έχετε ακούσει μέσα εδώ, υπάρχουν και άλλοι. Υπάρχουν. Ναι. Επίσης για τις πισίνες είναι το HF2, είναι δεν θυμάμαι, HF1. Εδώ άμα δείτε το πίνακα, λέει για τις πισίνες, είναι στη σελίδα 18-198. Το ξέρω από το λεπτό αστιγματισμό και το βλέπω λοξόφωνο. Λοιπόν, λέει εκεί, γράφει σαφώς πισίνες. Χ-D2 προϊόντα, όχι από θάλασσα, και είναι οι πισίνες. Άρα, όταν έχετε πισίνες, θα κάνετε το Χ-D2, το οποίο νομίζω είναι σε 30-37. 35-45. Λοιπόν, αυτή δεν είναι πισίνες, παιδιά. Τι να κάνω. Ούτε εγώ δεν το έχω προσέξει. Για να δω. Συγγνώμη, στιγμή. Τι λέτε, ρε παιδάκι. 35-45. Δεν το είχα δει κι εγώ. Δεν πάω να τα θυμάμαι όλα αυτά. Πες μου. Όσες μελέτες είναι από γραφεία που είναι εδώ, ναι. Είναι υποχρεωτικό από τις 2 Τετάρτου, είναι υποχρεωτικό. Πρέπει να βγει μια προειδοποίηση από το ΤΕ ότι αυτό είναι υποχρεωτικό από εδώ και πέρα. Πάει. Και να πάει αυτός ο πίνακας, καταρχάς. Δεν ξέρω τι, θα συνεργαστούμε. Γιατί είσαστε πιλωτικό τεχνικό επιμελητήριο. Αυτά που θα κάνουμε εδώ, θα τα κάνουμε μετά στη Θεσσαλονίκη, θα τα κάνουμε στα άλλα περιοχές. Ναι, θα τους αναδείξουμε μετά. Εδώ, τι να κάνουμε, η πρώτη ημερίδα που γίνεται συνάντηση από την Ελλάδα. Εδώ, τι να κάνουμε. Υπάρχουν τα υπερευστοποιητικά τετάρτης γενιάς που σου κρατάνε το πετόν ζωντανό για 1,5 ώρα. Δηλαδή, όση εργασιμότητα έχει στη μονάδα, για 1,5 ώρα είναι η ίδια εργασιμότητα, 18, 19, 20. Αυτά είναι τετάρτης γενιάς, αυτά κάνουν 1,3 ευρώ το κιλό, αντί για τα τρίτης γενιάς που κάνουν 0,70 ευρώ το κιλό. Είναι άλλο 1,5 ευρώ, πόσο είναι. Στη Ζάκη μου απαγορέψανε. Ναι. Ναι, όλη και αυτή την ποσότητα. Πάω στη Ζάκη την πρώτη φορά, τους λέω από σήμερα, ξεχάστε το 16-20 σε 20-25. Πάω τη δεύτερη φορά, ξεχάστε το 20-25, το 20-25 πήγε και ένα άλλο, το 20-25 απέθανε, ζήτω το 25-30. Τώρα μου λέει να κάνουμε μια ημερίδα στη Θεία, μου λέει μην πατήσεις. Κάθε φορά που είσαι εδώ, ανεβαίνει μια κατηγορία. Λες και τα βάζω στην τσέπη. Λοιπόν, πιστοποιημένος χειρόδημα το είπαμε, σε 3, σε 4, σε 7. Νομίζω ότι με αυτό κλείσαμε. Νίκος Μαρσέλος, Ρόδος, ευχαριστώ πολύ. Θα κάνουμε τώρα ένα σύντομο διάλειμμα, 15 λεπτά, και μετά θα γίνονται κάποιες ερωτήσεις στον κύριο Μαρσέλο. Θα κάνουμε το διάλειμμα, θα κάνουμε ερωτήσεις και θα συνεχίσουμε και μια δεύτερη ερωτήση. Έχετε απορίες, είστε στο γύρο, 10 δευτερόλεπτα.